Σε αυτή την ενότητα θα μελετήσουμε τις συστηματικές μεθόδους επίλυσης προβλημάτων παράστασης που χρησιμοποιούμε στο σύστημα του ΜΟΣ και στη συνέχεια θα εξετάσουμε κάποιους γεωμετρικούς μετασχηματισμούς στο ευκλήδιο επίπεδο και στον ευκλήδιο χώρο. Στο σύστημα του ΜΟΣ χρησιμοποιούνται τρεις μέθοδοι για την επίλυση των προβλημάτων. Είναι η μέθοδος της κατάκλησης ενός επίπεδου, η μέθοδος της αλλαγής του συστήματος των επιπέδων προβολής και η μέθοδος της περιστροφής. Θα ξεκινήσουμε από τη μέθοδο της κατάκλησης ενός επίπεδου. Σύμφωνα με αυτή, κάθε επίπεδο, περιστρεφόμενο είτε περί το πρώτο ίχνος του, κατακλίνεται στο οριζόντιο επίπεδο προβολής, είτε περί το δεύτερο ίχνος του, κατακλίνεται στο δεύτερο επίπεδο προβολής, έτσι ώστε να μπορούμε να μελετήσουμε σε πραγματικό μέγεθος πάνω στο χαρτί σχεδίασης τα σχήματα που περιέχει αυτό το επίπεδο. Η κατάκληση μπορεί να γίνει και περί μία πρώτη ή μία δεύτερη ιχνοπαράλληλο του επίπεδου στο αντίστοιχο οριζόντιο ή μετωπικό επίπεδο που την περιέχει. Να δούμε στο χώρο τι σημαίνει αυτή η κατάκληση, πώς γίνεται. Θεωρούμε ένα τυχαίο επίπεδο, σίγμα 1 και σίγμα 2 τα ίχνη του πάνω στα επίπεδα προβολής και μη ένα τυχαίο σημείο του χώρου, το οποίο έχει οριζόντια προβολή το μη τονούμενο και κατακόρυφη προβολή το μη δίστονο. Αυτό είναι το υψόμετρο του σημείου. Κάθε σημείο τώρα του επίπεδου, κατά τη διαδικασία της κατάκλησης, διαγράφει ένα κύκλο πάνω σε ένα επίπεδο που είναι κάθετο προς το πρώτο ίχνος του επίπεδου. Επομένως, το κέντρο του κύκλου θα βρίσκεται στην κάθετη από το κάθε σημείο μη προς το πρώτο ίχνος του επίπεδου. Σε αυτή τη μη ρο, που είναι η κάθετη από το μη προς το σίγμα 1. Και ταυτόχρονα αυτή η μη ρο είναι και η ακτίνα του κύκλου που θα διαγράψει το σημείο μη στο χώρο κατά την περιστροφή του επίπεδου, κατά την κατάκληση του επίπεδου. Το επίπεδο το κάθετο προς το σίγμα 1 είναι ακριβώς το μη τόνος ρο, λόγω του ότι η μη τόνος είναι κάθετη στο οριζόντιο επίπεδο, η μη ρο είναι κάθετη στο σίγμα 1, έτσι τη φτιάξαμε, και κατά συνέπεια, σύμφωνα με το θεώρημα των τριών καθέτων, και η μη τόνος ρο είναι κάθετη στο σίγμα 1 και πάνω σε αυτήν θα βρεθεί το σημείο μη μετά την κατάκληση, μετά την περιστροφή του επίπεδου. Πάνω σε αυτή την ευθεία θα έρθει να βρεθεί αυτό το σημείο, στη θέση μη 0. Περιστρεφόμενο λοιπόν γύρω από το σίγμα 1, το επίπεδο κατακλίνεται παρασύροντας τα σημεία και τα σχήματα που έχει και το μη θα έρθει στη θέση μη 0. Αυτή η απόσταση, αυτή η ακτίνα ρο μη είναι αυτή μετά την κατάκληση. Το τριγωνάκι αυτό, το μη τόνος ρο, είναι ένα χαρακτηριστικό τρίγωνο για κάθε επίπεδο, ονομάζεται κλεισιομετρικό τρίγωνο, γιατί εκφράζει αυτή η γωνία του την κλίση του επίπεδου σίγμα ως προς το οριζόντιο επίπεδο. Είναι η αντίστοιχη επίπεδη της διέδρου μεταξύ των που σχηματίζεται από τα επίπεδα σίγμα και ε1. Από αυτό το τρίγωνο γνωρίζουμε το z του, αλλά και τη μη τόνος ρο, λόγω του ότι το μη τόνος και το ρο είναι σημεία του οριζοντίου επίπεδου, επομένως η απόστασή τους είναι σε πραγματικό μέγεθος. Μπορούμε λοιπόν αυτό να το κατασκευάσουμε οπουδήποτε στο χαρτί μας και το κατασκευάζουμε συνήθως πάνω στο οριζόντιο επίπεδο, διατηρώντας τη μη τόνο ρο σαν πρώτη κάθετη πλευρά. Η δεύτερη κάθετη πλευρά θα είναι από το μη τόνος η κάθετη στη μη τόνος ρο και σε απόσταση z. Στην ουσία κατακλίνουμε αυτό το τριγωνάκι πάνω στο οριζόντιο επίπεδο. Μετώντας το z βρίσκουμε το μη σε παρένθεση. Αυτή η ευθεία είναι η υποτείνουσα του τριγώνου, έτσι, η ακτίνα του κύκλου που θα διαγράψει στο χώρο το σημείο μη για να πέσει στη θέση μη 0. Οπότε μπορούμε σε αυτό το σημείο να φτάσουμε γράφοντας ένα κύκλο στο επίπεδο πια με κέντρο το ρο και ακτίνα ρο μη σε παρένθεση. Αυτό το κύκλο. Να δούμε τώρα αυτή την κατάκληση σε δύο προβολές. Γιατί και εκεί θα τη χρησιμοποιήσουμε. Ένα τυχαίο επίπεδο λοιπόν, ένα σημείο μη σε πρώτη προβολή, του οποίου μπορούμε να ορίσουμε τη δεύτερη προβολή μέσω μιας ιχνοπαραλλήλου, το μη δίστονο. Η κατάκληση τώρα θα προκύψει, θα είναι στην κάθετη, το μη 0 θα βρεθεί στην κάθετη προς το σίγμα 1 από το μη τόνος. Αυτό είναι το σημείο ρο, το κέντρο του κύκλου που θα διαγράψει το μη στο χώρο. Για να βρω την ακτίνα αρκεί σε αυτήν εδώ την ιχνοπαράλληλο να μετρήσω το z του σημείου
Εδώ είναι το μη σε παρένθεση. Αυτή είναι η υποτείνουσα του τριγώνου, του πλησιομετρικού. Έτσι το τριγωνάκι. Με κέντρο ρο και ακτίνα ρο μη φτάνω στη θέση μη 0. Έχω την κατάκληση του σημείου μη πάνω μέσω του επίπεδου σίγμα. Με περιστροφή γύρω από το προδείχνος. Προφανώς όλα τα σημεία του σίγμα 1 παραμένουν σταθερά κατά την κατάκληση. Τώρα έχουμε ένα άλλο σημείο, το νη, σε πρώτη προβολή πάλι. Η δεύτερη προβολή προσδιορίζεται μέσω του συχνοπαραλλήλου. Η κατάκληση του σημείου νη θα είναι στην κάθετη προς το σίγμα 1. Αυτό είναι το ρο 1. Πάνω στην ιχνοπαράλληλο θα μετρήσουμε το z του σημείου νη, για να έχουμε το νη σε παρένθεση. Η ακτίνα του κύκλου που θα διαγράψει το νη με το αντίστοιχο τριγωνάκι. Με κέντρο ρο1 και ακτίνα ρο1 νη θα φτάσουμε στη θέση νη 0. Εδώ θα είναι η κατάκληση του σημείου νη. Είπαμε ότι τα σημεία του ίχνους του άξονα περιστροφής παραμένουν σταθερά. Επομένως, εάν θεωρήσω εγώ την ευθεία μη τόνος νη τόνος, αυτή η ευθεία συναντά το σίγμα 1 σε ένα σημείο ταφ το νούμερο, σε πρώτη προβολή. Η κατάκληση αυτού του σημείου προφανώς είναι το ίδιο, είναι ο εαυτός του. Το ταφ τόνος θα ταυτιστεί με το ταφ 0. Κατά συνέπεια, η μη 0 νη 0 θα πρέπει να περνάει από το ταφ 0. Έτσι, αυτή είναι μια παρατήρηση η οποία μας είναι πολύ χρήσιμη και βοηθητική όσον αφορά την κατάκληση και την ανάκληση επιπέδων σχημάτων. Στην ουσία είναι ένας γεωμετρικός μετασχηματισμός που θα τον δούμε και στη συνέχεια μεταξύ των προβολών των σχημάτων ενός επίπεδου και των κατακλήσεων τους. Υπάρχει αυτή η αντιστοιχία η οποία ονομάζεται ορθή ομολογία. Ο μετασχηματισμός που συνδέει τις προβολές και τις κατακλήσεις σημείων ενός επίπεδου σχήματος είναι μια ορθή ομολογία, όπως θα το δούμε στη συνέχεια. Βάσει αυτής του μετασχηματισμού μπορούμε πιο εύκολα να προσδιορίζουμε κατακλήσεις και ανακλήσεις σημείων, όπως θα δούμε αμέσως τώρα. Να δούμε πώς γίνεται η κατάκληση ενός επίπεδου σχήματος, ξεκινώντας από ένα σημείο του, μέσω της μεθόδου της ομολογίας. Πάλι το επίπεδό μας, πάλι ένα τυχαίο σημείο μη, του οποίου τη δεύτερη προβολή θα βρούμε μέσω μιας συχνοπαραλλήλου. Η κατάκλησή του από το μητόνος η κάθετη, αυτό είναι το ρο. Στην ιχνοπαράλληλο θα μετρήσουμε το z για να βρούμε την ακτίνα του κύκλου που θα διαγράψει κατά την κατάκληση, το σημείο μη. Για να φτάσουμε στη θέση μη 0, εδώ. Τώρα αν πάρουμε ένα τυχαίο νη το νούμενο, μπορούμε να βρούμε πάλι τη δεύτερη προβολή μέσω μιας συχνοπαραλλήλου, αν και δεν είναι απαραίτητο όταν θα κάνουμε τη διαδικασία μεσοκατάκλησης. Δεν μας χρειάζεται το z. Στην κάθετη θα είναι το νη 0. Εάν θεωρήσω ότι μη τόνος νη τόνος, θα δω που συναντάει το πρώτο ίχνος του επίπεδου που είναι ο άξονας της περιστροφής και ο άξονας της ορθής ομολογίας, ταφ τόνος που ταυτίζεται με το ταφ 0. Η αντίστοιχη ευθεία, η ομόλογη όπως λέμε, είναι η ταφ 0 νη 0, πάνω στην οποία θα βρεθεί η κατάκληση του σημείου νη, το νη 0. Να το δούμε και σε ένα σχήμα ακόμα, να το δούμε εδώ. Ένα επίπεδο σχήμα, πάνω στο επίπεδο σίγμα ανήκει, οπότε τη δεύτερη προβολή του θα τη βρούμε μέσω ιχνοπαραλλήλων από όλες τις κορυφές. Έτσι το α, με τη βοήθεια ιχνοπαραλλήλων μπορούμε να προσδιορίσουμε τις δεύτερες προβολές όλων των κορυφών. Το β δίστονο, ιχνοπαράλληλος του γ θα μας δώσει το γ δίστονο και από το δ θα προκύψει το δ δίστονο. Έχουμε τη δεύτερη προβολή του σχήματος, ένα παραλληλόγραμμο σε δύο προβολές. Δεν ξέρουμε τι σχήμα είναι σε αληθές μέγεθος, μπορούμε όμως κατακλίνοντας το επίπεδο
αυτού του σχήματος να βρούμε την πραγματική του μορφή στην κατάκληση. Ξεκινάμε να κατακλίνουμε το σημείο α. Θα φέρουμε την κάθετη, πάνω σε αυτήν είναι το α0, εδώ είναι το ρ για το α. Πάνω στην ιχνοπαράλληλο θα μετρήσουμε το z του α, αυτό το μέγεθος θα το μετρήσουμε πάνω στην ιχνοπαράλληλο για να έχουμε το α σε παρένθεση. Αυτή είναι η ακτίνα του κύκλου και αυτό είναι το τριγωνάκι το πλησιομετρικό. Και με κέντρο το ρ και ακτίνα ρ α σε παρένθεση θα προσδιορίσουμε, με αυτό το κύκλο θα προσδιορίσουμε το α0. Τώρα θα χρησιμοποιήσουμε τη μέθοδο της ομολογίας για να βρούμε τις κατακλήσεις των άλλων σημείων. Η α τόνος β τόνος συναντά το πρώτο ίχνος σε αυτό το σημείο στο ταφ τόνος που ταυτίζεται με το ταφ 0. Η ομόλογη ευθεία είναι αυτή που περνάει από το α0 και στην κάθετη προς το σ1 από το β τόνος θα προκύψει το β0. Αντίστοιχα, η α τόνος δ τόνος συναντά στο σημείο σ τόνος που ταυτίζεται με το σ0. Η ομόλογη αυτής της ευθείας θα περάσει από το α0 και από το σ0, είναι αυτή, και στην κάθετη από το δ τόνος θα προκύψει το δ0. Τώρα, εάν ήθελα να προεκτείνω τη β τόνος, γ τόνος για να κάνω την ίδια κατασκευή, τη γ τόνος, δ τόνος, τα σημεία του ομοίς με το ίχνος πάνε πολύ μακριά και δεν διευκολύνει. Μπορώ να χρησιμοποιήσω όμως στην κατασκευή οποιαδήποτε άλλη βοηθητική ευθεία, έστω και αν δεν ανήκει στο σχήμα μου, στο περίγραμμά του. Να χρησιμοποιήσω την ΑΓ. Η α τόνος γ τόνος λοιπόν προεκτηνόμενη συναντά εδώ τον άξονα της ομολογίας. Η ομόλογη ευθεία είναι αυτή που περνάει από το α0. Στην κάθετη προς το σ1 είναι το γ0. Οπότε αυτό είναι το πραγματικό μέγεθος του σχήματος που βλέπουμε ότι πρόκειται για ένα τετράγωνο. Και αυτό το παραλληλόγραμμο στην πραγματικότητα, στο χώρο, πάνω σε αυτό το επίπεδο είναι ένα τετράγωνο. Τώρα με την αντίστροφη διαδικασία μπορούμε να βρούμε από τις κατακλήσεις τις προβολές ενός σχήματος. Δηλαδή, εάν έχουμε κάνει κάποια κατασκευή πάνω σε κατάκληση, σε ένα επίπεδο σχήμα, μετά θα χρειαστεί να μεταφέρουμε αυτό το σχήμα σε δύο προβολές και να δούμε πώς γίνεται η μεταφορά σε ένα σημείο. Καταρχήν, οπωσδήποτε πρέπει να έχουμε ένα σημείο του επίπεδου σε προβολές και κατάκληση και μάλιστα το σημείο αυτό να μην είναι σημείο του ίχνους, να μην είναι από τα σημεία που ταυτίζονται με τον εαυτό τους. Παίρνουμε λοιπόν ένα τυχαίο σημείο και το κατακλίνουμε κατά τα γνωστά, η κάθετη, το ρο, το z εδώ πάνω του σημείου μη, η ακτίνα του κύκλου, η ρο μη σε παρένθεση και το μη 0. Και έστω τώρα ότι έχουμε κάνει κάποια κατασκευή και έχουμε βρει ένα σημείο νη 0 μετά από τις κατασκευές μας, το οποίο θέλουμε να βρούμε σε πρώτη και δεύτερη προβολή. Καταρχήν θα εργαστούμε με δύο τρόπους. Ο ένας τρόπος είναι με το τριγωνάκι το πλησιομετρικό, ο άλλος είναι με τη μέθοδο της ομολογίας. Καταρχήν η προβολή του σημείου νη θα βρίσκεται οπωσδήποτε στην κάθετη από το νη 0 προς το πρώτο ίχνος του επίπεδου. Θα είναι εδώ, σε αυτή την ευθεία. Αυτό το σημείο είναι το αντίστοιχο αυτού, είναι το ρο1 για το σημείο νη. Εάν θέλουμε να κατασκευάσουμε το πλησιομετρικό τρίγωνο που αντιστοιχεί στο σημείο νη, ξέρουμε ότι θα είναι όμοιο με αυτό. Οπότε από το ρο1 θα πρέπει να φέρουμε την παράλληλη προς αυτή την ευθεία για να σχηματίσουμε ίση γωνία και επιπλέον γνωρίζουμε ότι η ακτίνα του κύκλου που διαγράφει το σημείο νη είναι η ρο1 νη 0. Άρα, αν φέρουμε αυτή την ευθεία και με κέντρο ρο1 νη 0 γράψουμε αυτόν τον κύκλο, θα έχουμε σε αυτή τη θέση το νη σε παρένθεση, από το οποίο με την ιχνοπαράλληλο θα προκύψει το νη τόνος καταρχήν στην κάθετη και το νη δίστονο βέβαια μέσω της ιχνοπαραλλήλου του επίπεδου. Η διαδικασία απλουστεύεται εάν αντί για το πλησιομετρικό τρίγωνο χρησιμοποιήσουμε τη μέθοδο της ομολογίας. Για να το δούμε και με αυτόν τον τρόπο. Πάλι το σημείο μη, το οποίο το έχουμε σε δύο προβολές και σε κατάκληση.
και το σημείο νη που έχει προκύψει από την κατασκευή μας. Στην κάθετη είπαμε θα βρίσκεται η προβολή του σημείου. Η ευθεία μη0 νη 0, η α0 συναντά εδώ το ίχνος του επίπεδου, στο ταφ 0 που ταυτίζεται με το ταυτόνος. Η προβολή της ευθείας θα περνάει από το μητόνος και από το ταυτόνος. Επομένως είναι αυτή η α-τόνος και πάνω σε αυτή θα βρεθεί η πρώτη προβολή του σημείου νη, το οποίο μέσω μιας σιγμαπαραλλήλου πάλι μεταφέρουμε στη δεύτερη προβολή. Η επόμενη μέθοδος στην οποία θα αναφερθούμε είναι η μέθοδος της αλλαγής του συστήματος των επιπέδων προβολής. Σε ορισμένες περιπτώσεις δεν επαρκούν οι δύο προβολές για την εξέταση ενός σχήματος ή δεν είναι κατάλληλες οι δύο προβολές για να μελετήσουμε ένα σχήμα. Οπότε χρειάζεται να αντικαταστήσουμε ένα από τα δύο επίπεδα προβολής με ένα νέο επίπεδο, αρκεί το σύστημα των επιπέδων προβολής που θα προκύψει να είναι ορθογώνιο. Τα δύο νέα επίπεδα είναι κάθετα μεταξύ τους. Έτσι, ενώ το τυχαίο σχήμα στο χώρο το είχαμε αρχικά σε δύο προβολές, στην πρώτη και τη δεύτερη προβολή, μπορούμε να καταργήσουμε την τρίτη προβολή, να εισάγουμε ένα επίπεδο ε3 κάθετο στο οριζόντιο επίπεδο προβολής, στο ε1, και να προβάλλουμε το σχήμα μας στην τρίτη προβολή. Σε αυτή την περίπτωση παρατηρούμε ότι οι πρώτες προβολές παραμένουν αναλύωτες, όπως επίσης και αναλύωτα παραμένουν τα z, τα υψόμετρα του σημείου. Εάν καταργήσουμε το ε1 και εισάγουμε το ε3 κάθετο στο ε2, τότε η δεύτερη προβολή παραμένει αναλύωτη, όπως επίσης αναλύωτες θα παραμείνουν και οι αποστάσεις των σημείων από το δεύτερο επίπεδο προβολής. Να το δούμε αυτό. Πώς γίνεται? Έστω λοιπόν ότι αυτό το τρίγωνο χρειαζόμαστε, θα δούμε για ποιους λόγους και πότε, χρειαζόμαστε να το προβάλλουμε σε ένα καινούργιο σύστημα επιπέδων προβολής. Είπαμε πρέπει πάντα να είναι κάθετα τα επίπεδα μεταξύ τους. Το ε3 λοιπόν το επιλέγουμε κάθετο στο ε1, ανεξάρτητα με την κλίση τους προς το ε2. Η τομή του ε3 με το ε1 είναι το ίχνος του επίπεδου, ο άξονας ψ1,3, αντίστοιχα με τον άξονα ψ1,2 που ήταν η τομή του ε1 με το ε2. Και τα σημεία α, β και γ του τριγώνου προβάλλονται μέσω ορθών προβολών στο νέο επίπεδο, δηλαδή από το α φέρνουμε την κάθετο και προσδιορίζουμε το α τρίστονο, από το β προκύπτει το β τρίστονο, από το γ τρίστονο, και τα τρία αυτά σημεία θα ορίσουν την τρίτη προβολή του σχήματος, του τριγώνου. Όπως είπαμε, σε αυτή την περίπτωση παραμένει η πρώτη προβολή αναλύωτη, όπως αναλύωτα παραμένουν και τα z, τα υψόμετρα του σημείου, οι αποστάσεις δηλαδή των σημείων από το οριζόντιο επίπεδο προβολής, τις οποίες μπορούμε να τις μετρήσουμε και από τη δεύτερη προβολή. Έχει καταργηθεί τώρα το δεύτερο επίπεδο προβολής και το σύστημά μας είναι μεταξύ των επιπέδων ε1 και ε3. Να το δούμε σε ένα παράδειγμα στο σύστημα του Mohs. Μια εφαρμογή σε μια ευθεία. Έστω λοιπόν ότι έχουμε μια ευθεία α στο χώρο και επάνω σε αυτή την ευθεία δύο σημεία α και β που ορίζουν ένα ευθύγραμμο τμήμα του οποίου θέλουμε να υπολογίσουμε το πραγματικό μέγεθος. Η ευθεία α του χώρου με την προβολή της στο οριζόντιο επίπεδο, την α-τόνος, ορίζουν ένα επίπεδο κατακόρυφο, κάθετο στο οριζόντιο επίπεδο. Επομένως, εάν προβάλλουμε αυτή την ευθεία α σε ένα παράλληλο προς αυτό το κατακόρυφο επίπεδο, τότε θα τη δούμε σε πραγματικό μέγεθος. Αυτό το παράλληλο επίπεδο προς το κατακόρυφο που προβάλλει την ευθεία α θα έχει ίχνος παράλληλο στην α-τόνος. Ο ψ1,3 μας δηλαδή θα είναι παράλληλος προς την α-τόνος σε οποιαδήποτε απόσταση από το επίπεδο των ευθειών α και α-τόνος. Αυτός είναι ο άξονας ψ1,3. Για να βρούμε τις τρίτες προβολές των σημείων, εφόσον οι πρώτες διατηρούνται, από τα α-τόνος και β-τόνος φέρνουμε καθέτους στο ψ1,3 και μετράμε τα z, τα οποία τα έχουμε στη δεύτερη προβολή. Αυτό είναι το α-τρίστονο. Στην κάθετη από το β-τόνος και σε απόσταση από αυτό το σημείο όσο το υψόμετρο του σημείου β έχουμε το β τρίστονο. Η ευθεία α τρίστονο β τρίστονο είναι η τρίτη προβολή της ευθείας α και έχουμε το πλεονέκτημα ότι σε αυτή την προβολή το μέγεθος α τρίστονο β τρίστονο είναι πραγματικό, γιατί έχει προβληθεί σε ένα επίπεδο παράλληλο προς αυτή. Ένας λόγος λοιπόν που κάνουμε αλλαγή σε μια ευθεία, σε ένα ευθύγραμμο τμήμα
αλλαγή παράλληλη προς το επίπεδο που το προβάλλει, το κατακόρυφο ή το πρόστιο, είναι για να υπολογίσουμε το πραγματικό του μέγεθος. Τώρα, αν έχουμε ένα επίπεδο σχήμα και θέλουμε να βρούμε το πραγματικό του μέγεθος, θα μπορούσαμε υπό προϋποθέσεις να το κάνουμε με μία αλλαγή, εάν το επίπεδο σχήμα, όπως αυτό, βρίσκεται σε ένα επίπεδο κατακόρυφο ή σε ένα επίπεδο πρόστιο. Αυτό το σχήμα είναι σε ένα εγκάρσιο επίπεδο. Η πρώτη του προβολή είναι ευθύγραμμο τμήμα, η δεύτερη προβολή του επίσης ένα ευθύγραμμο τμήμα. Επομένως, μπορεί να υπάρξει ένα καινούριο επίπεδο παράλληλο στο σχήμα και ταυτόχρονα κάθετο στο ένα από τα δύο έστω επίπεδο προβολής. Εάν προβάλλουμε αυτό το σχήμα σε ένα τέτοιο επίπεδο, τότε μπορούμε να έχουμε το πραγματικό του μέγεθος. Εάν όμως το σχήμα μας ήταν πλάγιο ως προς τα επίπεδα προβολής, δεν θα μπορούσαμε να εισάγουμε το ε3, το καινούριο επίπεδο, παράλληλο προς το σχήμα μας, γιατί τότε το σύστημα των επιπέδων που θα προέκυπτε δεν θα ήταν ένα σύστημα μεταξύ δύο καθέτων επιπέδων. Για να δούμε κάποιο παράδειγμα. Έστω ότι έχουμε αυτό το σχήμα, ένα σπιτάκι, του οποίου ζητάμε να υπολογίσουμε τα πραγματικά μεγέθη αυτών των εδρών, της έδρας α, δ, θ, κ, ε και της έδρας α, β, ζ, ε. Στις δύο έδρες μπορούμε μέσω μιας αλλαγής κάθε φορά να βρούμε το πραγματικό τους μέγεθος. Πράγματι, αυτή η έδρα ανοίξει σε ένα κατακόρυφο επίπεδο. Βλέπουμε ότι όλα τα σημεία προβάλλονται πάνω σε μία ευθεία που είναι και το ίχνος του κατακορύφου επίπεδου. Επομένως, μπορούμε να πάρουμε ένα επίπεδο ε3 παράλληλο σε αυτό το κατακόρυφο επίπεδο. Το ίχνος αυτού του επίπεδου είναι οψία 1,3 και να προβάλλουμε το σχήμα μας σε τρίτη προβολή, οπότε θα το δούμε και σε πραγματικό μέγεθος. Διαφορετικά θα έπρεπε να κάνουμε κατάκληση του επίπεδου. Έτσι, προβάλλουμε λοιπόν ένα-ένα τα σημεία, από το δ τόνο στην κάθετη και μετράμε το z του δ και στην ίδια κάθετη θα μετρήσουμε το z του σημείου θ και θα έχουμε τις δύο κορυφές. Εδώ είναι το δ τρίστονο και το θ τρίστονο σε απόσταση όσο το z του θ. Αντίστοιχα τα α και ε έχουν τα ίδια υψόμετρα, ενώ το κ θα είναι στην κάθετη από το κ τόνος και σε απόσταση όσο το υψόμετρο του κ που το μετράμε από τη δεύτερη προβολή. Έτσι τα α και ε έχουν τα ίδια υψόμετρα με τα δ και θ. Το σχήμα μας λοιπόν εδώ σε τρίτη προβολή είναι πραγματικό, γιατί το επίπεδο που επιλέξαμε είναι παράλληλο προς το κατακόρυφο επίπεδο που περιέχει το σχήμα μας. Αντίστοιχα, το α, β, ζ, ε, αυτό το επίπεδο είναι επίσης κατακόρυφο. Μπορούμε λοιπόν, προβάλλοντάς το σε ένα παράλληλο επίπεδο, με ένα ψ 1,4. Έτσι, αυτό είναι το κατακόρυφο επίπεδο που περιέχει την έδρα β, ζ, ε, α και την παράλληλό της, την απέναντι. Προβάλλοντας σε ένα επίπεδο παράλληλο, το ε4 λοιπόν, μπορούμε να έχουμε το αληθές μέγεθος αυτής της έδρας. Μεταφέρουμε λοιπόν τις κορυφές με καθέτους και με τα z, το α τρίστονο και το ε τρίστονο με τα υψόμετρά τους, και αν θέλετε μεταφέρουμε και το κ με το z του, για να έχουμε όλη την τρίτη προβολή όλου του σχήματος. Το β τρίστονο με τόσο υψόμετρο, το υψόμετρο του ζ είναι αυτό από το ψ1,2 μέχρι το ζ δίστονο και του λάμδα. Άμα το ενώσουμε, έχουμε την τρίτη προβολή του σχήματος. Και η έδρα α, β, ζ, ε στην τρίτη προβολή είναι σε αληθές μέγεθος. Όχι όμως και αυτή η έδρα. Γιατί το επίπεδο αυτής της έδρας, της στέγης, είναι πλάγιο. Αυτό δεν έχει προβληθεί σε πραγματικό μέγεθος. Αν θα αναζητούσαμε το πραγματικό μέγεθος αυτής της έδρας, θα έπρεπε να καθορίσουμε το επίπεδο και να κάνουμε κατάκληση σε ένα από τα δύο επίπεδα προβολής ή σε κάποιο από τα παράλληλά τους επίπεδα. Θα μπορούσαμε όμως να το δούμε, θα μπορούσαμε και με αλλαγή του συστήματος των επιπέδων προβολής να βρούμε πραγματικό μέγεθος επίπεδου σχήματος, όχι όμως με μία αλλαγή, αλλά με δύο αλλαγές.
Να το δούμε στο προηγούμενο παράδειγμα που είχαμε δει, στο παράδειγμα του τετραγώνου. Είχαμε πάρει ένα παραλληλόγραμμο πάνω στο επίπεδο, ένα σχήμα πάνω στο επίπεδο που το βλέπαμε σαν παραλληλόγραμμο. Είχαμε βρει τη δεύτερη προβολή του μέσω ιχνοπαραλλήλων του επίπεδου. Είχαμε κάνει κατάκληση και είχαμε διαπιστώσει ότι το σχήμα αυτό δεν ήταν ένα παραλληλόγραμμα, απλά ήταν ένα τετράγωνο, εκεί που είχαμε βρει το πραγματικό μέγεθος. Μπορούμε αυτό το επίπεδο σχήμα, το επίπεδό του καταρχήν, να το κάνουμε κάθετο σε ένα επίπεδο προβολής. Να πάρουμε ένα καινούργιο σύστημα επιπέδων προβολής, όπου το επίπεδο το τυχαίο, αυτό το σίγμα, θα είναι κάθετο. Το καινούργιο επίπεδο προβολής πρέπει να είναι κάθετο και στο οριζόντιο, στο ε1. Άμα κάνουμε αλλαγή, καταργήσουμε το ε2. Επομένως, το καινούργιο επίπεδο προβολής πρέπει να είναι κάθετο στην τομή του επίπεδου σίγμα με το ε1, άρα κάθετο στο σίγμα 1. Ο ψ1,3 λοιπόν που θα επιλέξουμε, για να κάνουμε το επίπεδό μας κάθετο σε επίπεδο προβολής, πρέπει να είναι κάθετο στο πρώτο ίχνος του επίπεδου. Όταν το επίπεδο προβληθεί σε αυτό το καινούριο επίπεδο, στο ε3, τότε, επειδή έχει γίνει κάθετο πια, όλα τα σημεία του θα προβάλλονται πάνω στο ίχνος του επίπεδου. Επομένως, για να βρω το τρίτο ίχνος του επίπεδου, αρκεί να το προσδιορίσω μέσω δύο σημείων. Ένα είναι το σημείο που το πρώτο ίχνος κόβει, το ψ1,3, και ένα σημείο θα το βρω μεταφέροντας ένα από τα σημεία α, β, γ, δ ή ένα τυχαίο σημείο του επίπεδου. Μεταφέρω το α λοιπόν με κάθετη από το α τόνος και μετρώντας το z, έχω το α τρίστονο σε αυτή τη θέση, οπότε προσδιορίζεται το τρίτο ίχνος του επίπεδου, πάνω στο οποίο θα προκύψουν οι τρίτες προβολές όλων των σημείων. Δηλαδή, αν φέρω κάθετη από το δ και μετρήσω το z του δ, θα βρω το δ τρίστονο πάνω σε αυτή την ευθεία. Το ίδιο για το β και για το γ. Προσδιορίζω λοιπόν τις τρίτες προβολές και τώρα πια εξετάζουμε το σχήμα μας σε πρώτη και τρίτη προβολή. Δεν έχουμε τη δεύτερη προβολή πια. Έχουμε πρώτη και τρίτη προβολή. Αυτό το επίπεδο έχει γίνει κάθετο στο τρίτο επίπεδο προβολής. Επομένως, μπορούμε να το προβάλλουμε σε ένα παράλληλο επίπεδο πλέον, το οποίο θα είναι κάθετο στο τρίτο, να είμαστε στο σύστημα 3-4 και εκεί το σχήμα μας θα προβληθεί σε πραγματικό. Αυτή η μεταφορά γίνεται με καθέτους βέβαια από τις τρίτες προβολές που διατηρούνται και με z τις αποστάσεις των πρώτων προβολών από το ψ1,3. Από το α τρίστονο δηλαδή θα φέρω την κάθετη στο ψ3,4 και πάνω σε αυτή την κάθετη θα μετρήσω από το ψ3,4 και πέρα αυτό το υψόμετρο για το α. Και θα έχω το α τετράστονο. Αντίστοιχα το β με αυτό το υψόμετρο από το ψ3,4 και πέρα, το γ και το δ. Οπότε θα διαπιστώσω ότι το πραγματικό μέγεθος αυτού του αρχικού σχήματος που είχαμε ήταν ένα τετράγωνο. Βέβαια, όταν έχω να βρω πραγματικό μέγεθος ενός σχήματος, μπορούμε να πούμε πια ότι είναι προτιμότερη, αν το επίπεδο είναι τυχαίο, είναι προτιμότερη η κατάκληση από το να κάνουμε δύο αλλαγές του συστήματος των επιπέδων προβολής. Και να συνεχίσουμε τώρα με τη μέθοδο της περιστροφής, την τρίτη συστηματική μέθοδο επίλυσης προβλημάτων παράστασης στο σύστημα MOS και τη λιγότερο χρησιμοποιούμενη, λόγω του ότι οι άλλες δύο καλύπτουν όλες τις περιπτώσεις και είναι πιο εύχριστες από τη μέθοδο της περιστροφής. Συνήθως τη μέθοδο της περιστροφής τη χρησιμοποιούμε όταν θέλουμε να βρούμε πραγματικά μήκη ευθυγράμμων τμήματων τα οποία συντρέχουν σε ένα σημείο, όπως είναι οι ακμές μιας πυραμίδας ή οι γενέτειρες ενός κόνου. Όταν λοιπόν έχω μία ευθεία τυχαία, όπως η ευθεία α, μία τυχαία ευθεία, μπορώ να την κάνω παράλληλη σε ένα από τα δύο επίπεδα προβολής, περιστρέφοντάς την περί κατάλληλου άξονα. Έτσι, αν την περιστρέψω περί ένα κατακόρυφο άξονα, μπορώ να την κάνω με τοπική, παράλληλη στο δεύτερο επίπεδο προβολής, ή αν την περιστρέψω περί ένα οριζόντιο άξονα, μπορώ να την κάνω οριζόντια την ευθεία, παράλληλη στο πρώτο επίπεδο προβολής. Εδώ στις δύο περιπτώσεις που θα δούμε έχουμε επιλέξει ένα κατακόρυφο άξονα. Στην πρώτη περίπτωση να τέμνει την ευθεία, και αυτό το βλέπω γιατί η οριζόντια προβολή του κατακόρυφου άξονα
είναι σημείο της πρώτης προβολής της ευθείας, ενώ στη δεύτερη περίπτωση ο άξονας και η ευθεία μου είναι ασύμβατες. Στην περίπτωση λοιπόν που ο άξονας τέμνει την ευθεία σε ένα σημείο, στο α έστω, αυτό το σημείο κατά την περιστροφή θα παραμείνει σταθερό. Κάθε άλλο σημείο της ευθείας θα μετακινηθεί, θα διαγράφει κύκλους σε επίπεδα κάθετα βέβαια προς τον άξονα περιστροφής, δηλαδή κύκλους οριζόντιους, οι οποίοι κύκλοι σε οριζόντια προβολή προβάλλονται σε κύκλους, ενώ στη δεύτερη προβολή θα προβάλλονται πάνω στο ίχνος του οριζοντίου επίπεδου που θα τους περιέχει. Έτσι το σημείο Β σε πρώτη προβολή θα γράφει κύκλο κατά την περιστροφή γύρω από αυτόν τον κατακόρυφο άξονα, ενώ στη δεύτερη προβολή θα κινείται πάνω σε αυτή την ευθεία που είναι το ίχνος του οριζοντίου επίπεδου που περιέχει τον κύκλο. Τώρα, για να γίνει αυτή η ευθεία με τοπική θα πρέπει να έρθει σε αυτή τη θέση. Σε πρώτη προβολή να γίνει παράλληλη στο ψ1,2. Έτσι η α τόνος θα έρθει στη θέση α1 τόνος. Το σημείο, είπαμε, α θα είναι σταθερό. Το β θα διαγράψει ένα κύκλο με κέντρο το κ τόνος μέχρι ότου πέσει στη θέση β1 τόνος. Ενώ το β δίστονο θα κινηθεί, η δεύτερη προβολή δηλαδή του β θα κινηθεί πάνω στο οριζόντιο επίπεδο για να βρεθεί στη θέση β1 δίστονο. Η α1 δίστονο, β1 δίστονο είναι η στροφή της ευθείας α, έτσι ώστε να γίνει με τοπική. Επομένως αυτό το μέγεθος είναι πραγματικό. Τώρα, εάν η ευθεία δεν τέμνει τον άξονα, τότε η ευθεία α στο χώρο μαζί με την οριζόντια προβολή της, εφόσον έχουμε πάρει κατακόρυφο άξονα, η ευθεία α λοιπόν στο χώρο με την οριζόντια προβολή της ορίζουν ένα κατακόρυφο επίπεδο. Κατά την περιστροφή της ευθείας δημιουργείται μια κυλινδρική επιφάνεια όπου αυτό το κατακόρυφο επίπεδο εφάπτεται. Και αυτή η κυλινδρική επιφάνεια έχει οδηγό στο οριζόντιο επίπεδο αυτό το κύκλο που έχει κέντρο το κ τόνος και εφάπτεται στην α τόνος. Αυτή η κυλινδρική επιφάνεια. Και η ευθεία για να γίνει με τοπική θα πρέπει, αφού περιστραφεί, να πάρει είτε αυτή τη θέση, να εφάπτεται στη βάση του κυλίνδρου, είτε αυτή τη θέση εδώ κάτω. Έχουμε επιλέξει αυτή. Οπότε το σημείο α θα μεταφερθεί στη θέση α1 τόνος. Στη δεύτερη προβολή αυτή η κύκλοι είπαμε είναι οριζόντιοι που διαγράφουν τα σημεία γύρω από τον κατακόρυφο άξονα, οπότε αν εδώ είναι το α δίστονο, το α1 δίστονο θα βρεθεί σε αυτή τη θέση. Αντίστοιχα το σημείο β θα διαγράψει αυτό τον κύκλο, τον οριζόντιο, θα έρθει στη θέση β1 τόνο στην πρώτη προβολή, ενώ στη δεύτερη προβολή στη θέση β1 δίστονο, πάνω στην οριζόντια αυτή ευθεία. Το μέγεθος α1β1 είναι πραγματικό μέγεθος του ευθυγράμμου τμήματος αβ. Αντίστοιχα τώρα με την αλλαγή ενός επίπεδου ώστε να το κάνουμε κάθετο σε ένα επίπεδο προβολής, μπορούμε αυτή τη διαδικασία να την κάνουμε και μέσω περιστροφής. Έτσι, αν έχουμε ένα κατακόρυφο, ένα τυχαίο επίπεδο, μπορούμε να το περιστρέψουμε περί ένα κατακόρυφο άξονα, ώστε να το κάνουμε πρόστιο. Ή περί ένα πρόστιο άξονα, ώστε να το κάνουμε κατακόρυφο. Έχουμε επιλέξει λοιπόν εδώ ένα κατακόρυφο άξονα. Το επίπεδο το τυχαίο τέμνει τον κατακόρυφο άξονα σε ένα σημείο, το οποίο θα έχει πρώτη προβολή το α τόνος, εδώ. Η δεύτερη προβολή του προκύπτει μέσω μιας συχνοπαραλλήλου του επίπεδου. Αυτό το σημείο είναι σημείο τομής του άξονα με το επίπεδο, επομένως παραμένει σταθερό κατά την περιστροφή του επίπεδου. Το δε επίπεδο, όπως θα περιστρέφεται περί τον κατακόρυφο άξονα, θα εφάπτεται σε μια κονική επιφάνεια πλέον, με κορυφή το σημείο α και οδηγό καμπύλη τον κύκλο αυτόν με κέντρο το κ τόνος εφαπτώμενο στο πρώτο ίχνος του επίπεδου. Θα εφάπτεται αυτό το επίπεδο όπως θα περιστρέφεται περί τον κατακόρυφο άξονα σε αυτόν τον κόνο. Για να γίνει πρόστιο θα πρέπει το πρώτο ίχνος του να πάρει αυτή τη θέση. Να έρθει εφαπτώμενο στον κύκλο κάθετο στο ψ1,2 ή εδώ ή σε αυτή τη θέση. Το δεύτερο ίχνος του προφανώς θα περιέχει το α δίστονο, διότι εφόσον έχει γίνει πρόστιο, πάνω στο δεύτερο ίχνος του προβάλλονται όλα τα σημεία και όλα τα σχήματα που περιλαμβάνει αυτό το επίπεδο. Τώρα θα μπορούσαμε το τυχαίο επίπεδο να το κάνουμε και παράλληλο σε επίπεδο προβολής.
Αλλά όχι μόνο μέσω μιας περιστροφής, χρειαζόμαστε δύο περιστροφές. Όπως αντίστοιχα στην μέθοδο της αλλαγής του συστήματος των επιπέδων προβολής, θέλαμε δύο αλλαγές για να το κάνουμε παράλληλο σε επίπεδο προβολής. Έτσι, όταν έχουμε το επίπεδο σίγμα το τυχαίο, περιστρέφοντας το περί τον κατακόρυφο άξονα, το κάνουμε πρόστιο. Αυτό το πρόστιο επίπεδο το περιστρέφουμε περί ένα πρόστιο άξονα σε τυχαία θέση, τον επιλέγουμε. Οπότε, όπως θα περιστρέφεται γύρω από αυτό τον άξονα, αυτό το επίπεδο που πλέον είναι πρόστιο, θα εφάπτεται σε μια κυλινδρική επιφάνεια, η οποία θα έχει οδηγό καμπύλη στο δεύτερο επίπεδο προβολής, αυτόν τον κύκλο, με κέντρο το ροτόνος εφαπτώμενο στο ίχνος του επίπεδου. Και όπως θα περιστρέφεται αυτό το επίπεδο, όταν θα πάρει αυτή τη θέση, το δεύτερο ίχνος, ή αυτή είναι από κάτω, τότε θα έχει γίνει οριζόντιο, θα έχει γίνει παράλληλο στο πρώτο επίπεδο προβολής. Αυτή είναι η μέθοδος της περιστροφής συνοπτικά. Είναι λίγο πιο σύνθετη σχεδιαστικά από τις άλλες δύο μεθόδους και γι' αυτό προτιμάμε να εφαρμόζουμε κατά κανόνα τις άλλες. Σε κάποιες εξαιρέσεις, είπαμε, χρησιμοποιούμε και αυτή τη μέθοδο. Οι γεωμετρικές απεικονίσεις των στοιχείων στον ευκλήδιο χώρο κατά κανόνα είναι ομογραφικές. Μία απεικόνιση λέμε ότι είναι μία ομογραφία εάν οι εικόνες των σημείων μιας ευθείας του χώρου ανήκουν σε μία ευθεία και αντίστοιχα οι εικόνες των σημείων ενός επίπεδου του χώρου ανήκουν σε ένα επίπεδο. Διαφορετικά πρόκειται για μία ετερογραφία. Στο επίπεδο τώρα, μία ομογραφία ονομάζεται ομολογία εάν υπάρχει μία ευθεία του επίπεδου τις οποίες όλα τα σημεία είναι ενωμένα σημεία του μετασχηματισμού. Δηλαδή κάθε σημείο αντιστοιχεί στον εαυτό του. Αυτή η ευθεία είναι ενωμένη ευθεία του μετασχηματισμού και ονομάζεται άξονας της ομολογίας. Εάν τώρα α και α τόνος είναι ένα ζεύγος αντιστοίχων σημείων σε αυτό το μετασχηματισμό, η ευθεία α τόνος είναι ενωμένη ευθεία του μετασχηματισμού, το δε α τόνος ονομάζεται ομόλογο του α. Επίσης, εάν α και α τόνος ένα ζεύγος αντιστοίχων ευθειών στο μετασχηματισμό, η ευθεία α τόνος ονομάζεται ομόλογη της ευθείας α και κάθε ζεύγος ομολόγων ευθειών συναντώνται πάνω στον άξονα της ομολογίας Κ. Μία ομολογία ονομάζεται κεντρική εάν περιέχει μία κεντρική δέσμη ενωμένων ευθειών με κέντρο το σημείο όμικρον, το οποίο είναι το κέντρο της ομολογίας. Εάν το κέντρο της ομολογίας είναι σημείο του άξονα, τότε πρόκειται για μία ειδική κεντρική ομολογία. Εάν το κέντρο της ομολογίας είναι επάπειρον σημείο του επίπεδου, τότε ο μετασχηματισμός είναι μία παράλληλη ομολογία. Στην παράλληλη ομολογία, τα ζεύγη των ομολόγων σημείων ορίζουν ευθείες, ενωμένες ευθείες του μετασχηματισμού που είναι παράλληλες προς μία διεύθυνση δ, η οποία είναι η διεύθυνση της ομολογίας. Εάν η διεύθυνση δ είναι κάθετη προς τον άξονα της ομολογίας, πρόκειται για μία ορθή ομολογία. Εάν η διεύθυνση δ είναι παράλληλη προς τον άξονα της ομολογίας, τότε πρόκειται για μία ειδική περίπτωση παράλληλης ομολογίας που ονομάζεται ψαλιδισμός. Εν γέννη, σε μία παράλληλη ομολογία, οι αντίστοιχες, οι ομόλογες ευθείες στέμπνονται πάνω στον άξονα ομολογίας όσον αφορά το επίπεδο. Στο χώρο, οι ομόλογες ευθείες στέμπνονται πάνω στο επίπεδο της ομολογίας. Τα ζεύγη των ομολόγων σημείων συνδέονται με ευθείες παράλληλες στη διεύθυνση της ομολογίας. Το ίδιο συμβαίνει και στο χώρο. Οι ευθείες α, α1, β, β1, λ, λ1 συνδέονται είναι παράλληλες προς την διεύθυνση της ομολογίας, η οποία διεύθυνση ομολογίας, αν είναι κάθετη στο επίπεδο της ομολογίας, πρόκειται για μια ορθή ομολογία. Επίσης, στην παράλληλη ομολογία διατηρείται η παραλληλία, δηλαδή παράλληλες ευθείες μετασχηματίζονται σε επίσης παράλληλες ευθείες, γιατί το επάπειρο σημείο αντιστοιχεί σε επάπειρο. Αντίστοιχα στο χώρο, παράλληλα επίπεδα μετασχηματίζονται επίσης σε παράλληλα επίπεδα. Τώρα, οι γεωμετρικοί μετασχηματισμοί διακρίνονται σε ισομετρικούς μετασχηματισμούς, σε μετασχηματισμούς ομοιότητας και σε ομολογικούς. Θα εξετάσουμε καταρχήν ορισμένους ισομετρικούς μετασχηματισμούς στο επίπεδο και στο χώρο. Ισομετρικός είναι ένας μετασχηματισμός που αφήνει αναλύωτες τις αποστάσεις
Και ένας ισομετρικός μετασχηματισμός μπορεί να είναι ομόρροπος ή αντίρροπος, ανάλογα αν διατηρείται ο προσανατολισμός στο σημείο ή όχι. Οι μετασχηματισμοί που θα εξετάσουμε, οι ισομετρικοί μετασχηματισμοί, είναι η παράλληλη μεταφορά στο επίπεδο και το χώρο, που είναι ένας ομόρροπος ισομετρικός μετασχηματισμός, η συμμετρία ως προς άξονα ή ως προς επίπεδο, που είναι αντίρροπος μετασχηματισμός, η στροφή περί κέντρο και περί άξονα, ένας ομόρροπος μετασχηματισμός, η μεταφορική συμμετρία που προκύπτει από ένα γινόμενο δύο μετασχηματισμών και είναι αντίρροπη, και το γενικό ομόρροπο μετασχηματισμό στο χώρο, που είναι η ελίκωση, που προκύπτει επίσης από γινόμενο δύο μετασχηματισμών. Η τυχαία ισομετρία στο επίπεδο ή στο χώρο μπορεί να αναλυθεί σε ένα γινόμενο δύο ισομετριών. Δηλαδή, εάν έχουμε ένα σχήμα, αυτό το τρίγωνο, και θεωρήσουμε το συμμετρικό του ως προς αυτό τον άξονα, με άξονα συμμετρίας αυτό τον άξονα, στο επίπεδο είμαστε. Βρίσκουμε λοιπόν το συμμετρικό αυτού του σχήματος ως προς αυτόν εδώ τον άξονα. Και στη συνέχεια αυτό το σχήμα το περιστρέψουμε περί ένα κέντρο, οποιοδήποτε, και το μεταφέρουμε σε μια νέα θέση. Transform, rotate, αυτό το σχήμα, να το αντιγράψουμε και να περιστρέψουμε περί αυτό το κέντρο, έτσι ώστε αυτό το σημείο να μεταφερθεί σε αυτή τη θέση. Έχουμε μεταξύ αυτού του σχήματος και αυτού υπάρχει μία ισομετρία, στην οποία έχουμε μεταβεί μέσω ενός γινωμένου. Δηλαδή πήγαμε πρώτα με μία συμμετρία ως προς άξονα και κατόπιν με μία περιστροφή ως προς κέντρο. Όμως αυτή η μετάβαση από το ένα σχήμα στο άλλο δεν είναι μονοσήμαντη, δηλαδή δεν είναι ένας τρόπος μόνο που μπορούμε να πάμε από ένα σχήμα στο ισομετρικό του. Μπορούμε να πάμε και διαφορετικά. Για παράδειγμα, εάν θεωρήσουμε το συμμετρικό αυτού του σχήματος ως προς έναν άξονα που θα ορίσουμε τώρα, θα βρούμε κάποιο σχήμα από το οποίο αυτό θα προκύψει κατόπιν παράλληλης μεταφοράς. Λοιπόν, να θεωρήσουμε καταρχήν τις ευθείες που ενώνουν αντίστοιχα σημεία. Αυτό το σημείο με εκείνο και αυτό το σημείο με αυτό. Εάν θεωρήσουμε το συμμετρικό αυτού του σχήματος με άξονα συμμετρίας στην ευθεία που ενώνει τα μέσα αυτών των δύο ευθυγράμμων τμήματων, να φτιάξουμε τον άξονα συμμετρίας από το μέσο και από το μέσο. Αυτός είναι ο άξονας. Transform mirror λοιπόν αυτό το σχήμα ως προς αυτό τον άξονα. Από αυτό το σχήμα μέσω της συμμετρίας πήγαμε εδώ. Από αυτό το σχήμα για να πάμε σε αυτό μπορούμε να πάμε μέσω μιας παράλληλης μεταφοράς, με ένα copy, transform copy, αυτό το σχήμα από αυτό το σημείο σε εκείνο, με ένα διάνυσμα παράλληλο προς τον άξονα συμμετρίας που είχαμε χρησιμοποιήσει. Είδαμε λοιπόν ότι από αυτό το σχήμα με ένα γινόμενο μπορούμε να πάμε εδώ και με ένα διαφορετικό γινόμενο μπορούμε να πάμε σε αυτή τη θέση. Τώρα, όσον αφορά τη συμμετρία προς τον άξονα, αυτό το σχήμα και εκείνο είναι αντίρροπα. Όσον αφορά την περιστροφή, όπως αναφέραμε ήδη, αυτά τα δύο σχήματα είναι ομόρροπα. Τώρα, για να πάμε από αυτό το σχήμα σε εκείνο, είπαμε, μπορούσαμε να πάμε μέσω της περιστροφής και μέσω παράλληλης μεταφοράς. Μπορούμε όμως, επειδή αυτά είναι ομόρροπα σχήματα, να πάμε μέσω μιας περιστροφής μόνο. Για να γίνει δυνατόν να περιστραφεί αυτό το σχήμα περί ένα σημείο ώστε να πέσει εκείνο, σημαίνει ότι αν ενώσω αντίστοιχες κορυφές, για να θεωρήσουμε τις ευθείες που ενώνουν αντίστοιχες κορυφές, αυτή την κορυφή με αυτή, το κέντρο της περιστροφής προφανώς θα είναι στη μεσοκάθετο σε αυτό το ευθύγραμμο τμήμα. Curve, line, κάθετη στο μέσον
Αυτή είναι η μεσοκάθετη. Πάνω σε αυτή την ευθεία βρίσκεται το κέντρο του κύκλου που μπορεί να μου φέρει αυτό το σημείο σε εκείνο. Αντίστοιχα, για να πάμε αυτό το σημείο σε αυτό, πάλι πρέπει να φέρω στη μεσοκάθετο, σε αυτό το ευθύγραμμο τμήμα θα είναι το κέντρο του κύκλου της περιστροφής. Curve, line, την κάθετη. Αυτό είναι το μέσον. Και αυτή είναι η κάθετη, η μεσοκάθετη σε αυτό το ευθύγραμμο τμήμα. Εάν τώρα περιστρέψουμε αυτό το σχήμα γύρω από αυτό το κέντρο που βρήκαμε, τότε μπορούμε από αυτό το σχήμα να πάμε σε εκείνο. Έτσι. Δηλαδή είδαμε ότι μπορούμε από ένα σχήμα σε ένα ισομετρικό του να μεταβούμε με διάφορους τρόπους. Μπορεί να προκύψει δηλαδή κάθε ισομετρία να αναλυθεί σε ένα γινόμενο ισομετριών. Επιπλέον, κάθε ισομετρία μπορεί να αναλυθεί και σε ένα γινόμενο συμμετριών ως προς άξονα. Για παράδειγμα, αυτά τα δύο σχήματα έχουν προκύψει το ένα από το άλλο κατόπιν περιστροφής περί αυτό το κέντρο. Για να το δείτε, transform, rotate αυτό το σχήμα γύρω από αυτό το κέντρο. Βλέπετε, σβήσουμε το όρθο. Το ένα έχει προκύψει από το άλλο κατόπιν περιστροφής. Μπορεί όμως το ένα να προκύψει το άλλο μέσα από γινόμενο δύο συμμετριών ως προς άξονες. Αν πάρουμε μία ευθεία που να περνάει από το κέντρο στροφής τυχαία και κατασκευάσουμε το συμμετρικό αυτού του σχήματος ως προς αυτόν τον άξονα. Transform mirror. Αυτό το σχήμα. Αυτά τα δύο είναι συμμετρικά. Τότε αυτό και αυτό είναι συμμετρικά ως προς άξονα που περνάει πάλι από αυτό το σημείο και είναι κάθετο στην ευθεία που ενώνει τις οποιασδήποτε αντίστοιχες κορυφές. Δηλαδή αν πάρουμε αυτή την ευθεία και πάρουμε συμμετρικό αυτού του σχήματος ως προς άξονα που περνάει από αυτό το σημείο και είναι κάθετο σε αυτόν τον άξονα, έχει προκύψει εκείνο. Δηλαδή η ισομετρία μεταξύ των δύο αρχικών σχημάτων έχει αναλυθεί σε γινόμενο δύο συμμετριών ως προς άξονες. Για το λόγο αυτό, επειδή η συμμετρία ως προς άξονα είναι γεννήτορας όλων των συμμετριών, των ισομετριών, γι' αυτό συνηθίζεται αντί της λέξης ισομετρία να χρησιμοποιούμε τη λέξη συμμετρία γενικότερα. Και να αρχίσουμε να βλέπουμε τους διάφορους μετασχηματισμούς έναν, ξεκινώντας από την παράλληλη μεταφορά και τον ταυτοτικό μετασχηματισμό. Η παράλληλη μεταφορά είτε στο επίπεδο είτε στο χώρο γίνεται κατά τη διεύθυνση ενός διανύσματος δ. Είναι ένας ομόρροπος ισομετρικός μετασχηματισμός. Εάν έχουμε λοιπόν ένα σχήμα, είτε επίπεδο είτε χωρικό, με την εντολή transform copy, επιλέγουμε το αντικείμενο και το αντιγράφουμε κατά μήκος, δημιουργούμε ένα αντίγραφό του κατά μήκος ενός, το μεταφέρουμε κατά μήκος ενός διανύσματος δημιουργώντας ένα αντίγραφο. Έχουμε τη δυνατότητα να δημιουργήσουμε πολλαπλά αντίγραφα με βάση αυτό το αρχικό διάνυσμα, χρησιμοποιώντας την εντολή transform array linear, οπότε επιλέγοντας το αντικείμενο και το διάνυσμα, αφού καθορίσουμε πόσα τμήματα θέλουμε, πόσα αντίγραφα θέλουμε, 6 είναι εδώ ορισμένο, καθορίζουμε και το διάνυσμα και δημιουργούνται 6 αντίγραφα σε αποστάσεις που καθορίζονται από το αρχικό διάνυσμα. Υπάρχει δυνατότητα βέβαια και μέσα από προγράμματα αλγοριθμικής σχεδίασης όπως το Grasshopper να ελέγχουμε και το πλήθος των αντιγράφων. Εδώ είναι 5, θα μπορούσε να είναι πολύ περισσότερα ή πολύ λιγότερα. Να ελέγχουμε παραμετρικά και το πλήθος των αντιγράφων
και το μέγεθος του διανύσματος και την κατεύθυνσή του βέβαια. Θα τα δούμε όμως σε αντίστοιχα κεφάλαια στη συνέχεια. Ο μετρικός μετασχηματισμός αντίρροπος αυτή τη φορά είναι η συμμετρία ως προς άξονα ή ως προς επίπεδο. Θα τη δούμε καταρχήν στο επίπεδο. Έχουμε αναφερθεί και πριν. Το συμμετρικό λοιπόν αυτού του σχήματος κατασκευάζεται με την εντολή Transform Mirror. Επιλέγουμε το σχήμα και τον άξονα της συμμετρίας με 2 σημεία και προκύπτει το συμμετρικό του αρχικού σχήματος, αντίρροπος βέβαια μετασχηματισμός αυτός, γιατί βλέπουμε ότι αυτή η φορά διαγραφής των σημείων έχει αντιστραφεί σε αυτή την περίπτωση. Το ίδιο συμβαίνει και στο χώρο. Εδώ έχουμε επίπεδο συμμετρία. Η συμμετρία γίνεται ως προς επίπεδο. Πάλι με την ίδια εντολή, Transform Mirror, επιλέγουμε το αντικείμενό μας. Το επίπεδο τώρα συμμετρίας, είτε θα το επιλέξουμε με 3 σημεία, αν είναι τυχαίο, ως προς το επίπεδο κατασκευής, που εδώ είναι το οριζόντιο. Αν είναι κατακόρυφο, όπως έχουμε διαλέξει αυτό, αρκούν 2 σημεία το ίχνος του. Έχει κατασκευαστεί το συμμετρικό του σχήματος ως προς ένα κατακόρυφο επίπεδο. Έτσι και είπαμε, είναι ένας μετασχηματισμός ισομετρικός αλλά αντίρροπος. Ένας ομόρροπος μετασχηματισμός στο επίπεδο ή στο χώρο είναι η περιστροφή, και στο μεν επίπεδο γίνεται περιστροφή περί κέντρο κατά μία ορισμένη γωνία, ενώ στο χώρο γίνεται περιστροφή περί άξονα κατά μία ορισμένη γωνία πάλι. Να δούμε στο επίπεδο. Αυτό είναι το κέντρο περιστροφής, αυτό είναι το αντικείμενό μας. Transform Rotate είναι η εντολή με την οποία εκτελείται ο μετασχηματισμός. Επιλέγουμε το αντικείμενο και το κέντρο της περιστροφής και κάθε σημείο ή θα δώσουμε τη γωνία, ή θα δώσουμε τη γωνία ή θα δώσουμε τη θέση στην οποία θέλουμε να μεταβεί το αντικείμενο μετά την περιστροφή. Κάθε σημείο του αντικειμένου διαγράφει ένα κύκλο με κέντρο πάνω στο επίπεδο, με κέντρο το σημείο, και ώστε να έρθει στη νέα του θέση, διαγράφοντας μία ορισμένη γωνία. Τώρα υπάρχει η δυνατότητα, πέρα από τις αλγοριθμικές σχεδίασεις που μπορούμε και εκεί να ελέγξουμε παραμετρικά το πλήθος των αντιγράφων, μπορούμε και μέσω του Rhino με την εντολή Array Polar να κάνουμε πολλαπλά αντίγραφα, να κάνουμε κυκλική επανάληψη κατά διάφορες γωνίες. Κέντρο είναι αυτό. Ας πούμε ότι θέλουμε 10 αντίγραφα σε πλήρη κύκλο. Μπορούμε να διαλέξουμε και σε ένα τμήμα του κύκλου να γίνει τα αντίγραφα. Οπότε διαιρεί τον κύκλο τον οποίο έχουμε δώσει στον αριθμό των αντιγράφων και υπολογίζει τη γωνία στροφής του κάθε ενός αντιγράφου. Αντίστοιχα στο χώρο, εδώ είμαστε στο χώρο, υπάρχει άξονας περιστροφής. Κάθε σημείο του αντικειμένου διαγράφει ένα κύκλο πάνω σε ένα επίπεδο κάθετο προς τον άξονα της περιστροφής. Ο μετασχηματισμός εκτελείται με την εντολή Transform Rotate 3D, τρισδιάστατη είναι, γίνεται στο χώρο. Επιλέγουμε το αντικείμενό μας που θα περιστραφεί, τον άξονα και μια γωνία, ας πούμε 120 μοίρες αναφέρεται εδώ. Οπότε κάθε σημείο αυτού του αντικειμένου έχει διαγράψει ένα κύκλο σε ένα επίπεδο κάθετο σε αυτόν τον άξονα, όπως είπαμε, για να έρθει να πέσει στην αντίστοιχη θέση αφού γράψει ένα τόξο κύκλο 120 μοιρών όπως ορίσαμε. Δηλαδή, αν πάρουμε αυτό το σημείο και φέρουμε την κάθετη στον άξονα, αυτό είναι το κέντρο του κύκλου, του οριζόντιου που θα γράψει το σημείο μας, ώστε να έρθει να πέσει στην αντίστοιχη θέση. Πάλι μπορούμε να δημιουργήσουμε πολλαπλά αντίγραφα χρησιμοποιώντας την εντολή Transform Array Polar.
επιλέγουμε αυτό το αντικείμενο, ένα σημείο του άξονα σαν κέντρο, 10 αντίγραφα σε 360 μοίρες γωνία και δημιουργεί πάλι, διαιρεί τη γωνία, υπολογίζει ποια πρέπει να είναι η γωνία που θα στραφεί το κάθε αντικείμενο ώστε να δημιουργήσει αυτά τα πολλαπλά αντίγραφα. Η μεταφορική συμμετρία ή συμμετρία ολιστήσεως είναι ένας αντίρροπος μετασχηματισμός που προκύπτει μέσα από ένα γινόμενο, μέσα από ένα μεταθετικό γινόμενο δύο μετασχηματισμών μιας συμμετρίας και μιας παράλληλης μεταφοράς κατά διάνυσμα παράλληλο προς τον άξονα ή προς το επίπεδο συμμετρίας αν είμαστε στο χώρο. Να δούμε στο επίπεδο. Αυτά τα δύο σχήματα συνδέονται με αυτή τη μεταφορική συμμετρία ή συμμετρία ολιστήσεως, glider reflection, και έχουμε μεταβεί από αυτό το σχήμα σε εκείνο μέσω μιας συμμετρίας ως προς αυτό τον άξονα και μετά μια παράλληλη μεταφορά κατά αυτό το διάνυσμα το οποίο είναι παράλληλο προς τον άξονα. Έτσι, θα μπορούσαμε να κάνουμε πρώτα τη μεταφορά, transform λοιπόν copy, αυτό, κατά το διάνυσμα, και μετά να κάνουμε τη συμμετρία, transform mirror, αυτό το αντικείμενο, χωρίς να κρατήσει αντίγραφο, γύρω από αυτό τον άξονα και πέσουμε πάλι πάνω στο ίδιο σχήμα. Αντίστοιχα και εδώ έχει γίνει πρώτα η μεταφορά και κατόπιν η συμμετρία. Αντίστοιχα στο χώρο. Αυτά τα δύο σχήματα συνδέονται με συμμετρίας ολιστήσεως και μπορούμε από αυτό να πάμε σε εκείνο το σχήμα μέσω μιας συμμετρίας ως προς ένα επίπεδο και μιας παράλληλης μεταφοράς με διάνυσμα παράλληλο σε αυτό το επίπεδο. Θα μπορούσαμε πρώτα να πάμε με τη μεταφορά, το κάνουμε εδώ, transform copy λοιπόν αυτό το αντικείμενο κατά αυτό το διάνυσμα και μετά με συμμετρία προς το επίπεδο, transform mirror, το επίπεδο τώρα, επειδή είναι τυχαίο προς το επίπεδο κατασκευής, θα το καθορίσουμε με 3 σημεία. Αυτό το σημείο, αυτό και άλλο ένα. Και έχουμε φτάσει σε αυτό το σχήμα. Από αυτό σε αυτό πήγαμε με μεταφορά παράλληλη, με διάνυσμα παράλληλο στο επίπεδο συμμετρίας και μετά με συμμετρία προς αυτό το επίπεδο. Glide reflection, συμμετρία ολιστήσεως. Ο γενικός ισομετρικός μετασχηματισμός στο χώρο είναι η ελίκωση, η οποία αναλύεται σε ένα μεταθετικό γινόμενο μιας στροφής περί άξονα κατά ορισμένη γωνία επί μια παράλληλη μεταφορά κατά διάνυσμα παράλληλο προς τον άξονα στροφής. Έτσι μπορούμε να δούμε σε αυτό το σχήμα, από αυτό το τρίγωνο έχουμε πάει σε εκείνο μέσω μιας ελίκωσης και ονομάζεται έτσι ο μετασχηματισμός γιατί κάθε σημείο διαγράφει έλικες κατά την μεταφορά, γίνεται μεταφορά και περιστροφή ταυτόχρονα. Και έχουμε φτάσει από αυτό το σχήμα σε εκείνο, είτε πρώτα εκτελώντας την περιστροφή κατά ορισμένη γωνία και μετά την παράλληλη μετατόπιση, είτε πρώτα εκτελώντας την παράλληλη μετατόπιση και μετά την περιστροφή. Για να το κατασκευάσουμε εδώ σε αυτή τη θέση. Από αυτό το τρίγωνο μπορούμε να πάμε σε εκείνο κατά μία παράλληλη μεταφορά, transform copy, από αυτή τη θέση σε αυτή και μετά κατόπιν περιστροφής 120 μοίρες ήταν η γωνία της ελίκωσης για να πάμε από αυτό σε αυτό το σχήμα. Transform λοιπόν rotate 3D τώρα αυτό το σχήμα από εδώ εκεί, να μην το αντιγράψουμε, κατά γωνία 120 μοιρών και έχουμε εδώ σε αυτή τη θέση έχει πέσει αυτή η επιφάνεια. Θα μπορούσε πρώτα να γίνει η περιστροφή, transform rotate 3D αυτό το σχήμα περί αυτόν τον άξονα κατά γωνία 120 μοιρών και μετά να γίνει η μεταφορά. Βέβαια πρέπει να έχουμε κρατήσει αντίγραφο.
να γίνει μεταφορά κατά το διάνυσμα. Να το δούμε άλλη μια φορά. Transform λοιπόν, Rotate 3D πρώτα αυτό το αντικείμενο περί αυτό τον άξονα, να κάνουμε αντιγραφή και κατόπιν μεταφορά αυτού του σχήματος, Transform Move, αυτό το σχήμα κατά μήκος αυτού του διανύσματος. Έχουμε φτάσει πάλι στην ίδια θέση, γι' αυτό λέμε ότι είναι ένα μεταθετικό γινόμενο μια στροφής περί άξονα. Αυτός ο άξονας είναι ο άξονας της ελίκωσης. Αντίστοιχα στο χώρο, μέσω ελίκωσης έχει πάει αυτό το αντικείμενο σε εκείνο, αφού πρώτα έγινε η παράλληλη μεταφορά κατά το διάνυσμα και μετά η περιστροφή. Θα μπορούσε να έχει γίνει πρώτα η περιστροφή και μετά η παράλληλη μεταφορά. Εδώ μπορούμε να δούμε τις θέσεις που παίρνει το σχήμα κατά τη διαδικασία της ελίκωσης. Πώς στρέφεται σταδιακά όταν διαγράφει κάθε σημείο του μία έλικα για να φτάσει στην τελική θέση. Η ελίκωση έχει γίνει περί αυτόν τον άξονα. Η ελίκωση στο πρόγραμμα Rhino γίνεται με την εντολή Orient 3 Points και είναι ένας μετασχηματισμός πολύ χρήσιμος, γιατί μας βοηθάει στον προσανατολισμό αντικειμένων σε νέες θέσεις σύμφωνα με κάποιους περιορισμούς που θα έχουμε θέσει. Για παράδειγμα, εάν έχουμε ένα αντικείμενο όπως αυτό, το οποίο θέλουμε να αντιγράψουμε από αυτή τη θέση, να το φέρουμε πάνω σε αυτή την κεκλειμένη έδρα, έτσι ώστε αυτό το σημείο να έρθει σε αυτό, αυτή η ευθεία να ταυτιστεί με αυτήν και αυτό το επίπεδο της βάσης που ακουμπάει στο οριζόντιο επίπεδο να ταυτιστεί με το επίπεδο της φήνας, με το κεκλειμένο. Αυτή η μεταφορά είναι μια ελίκωση η οποία γίνεται με την εντολή Transform Orient 3 Points. Το προσανατολίζουμε μέσω 3 σημείων. Επιλέγουμε καταρχήν το αντικείμενο που θα μεταφέρουμε, που θα αντιγράψουμε μέσω του μετασχηματισμού και πρέπει να δώσουμε 3 σημεία, θα ορίσουμε 3 σημεία. Καταρχήν θα κρατήσουμε αντίγραφο. Τα σημεία αναφορά στο πρώτο σημείο είναι το σημείο που θα πάει στη συγκεκριμένη θέση. Το δεύτερο σημείο είναι ένα οποιοδήποτε σημείο της ευθείας που θα πάει σε μια συγκεκριμένη ευθεία. Μας ορίζει την ευθεία, ένα τυχαίο. Και το τρίτο σημείο είναι ένα οποιοδήποτε σημείο του επίπεδου, για να καθορίσουμε το επίπεδο. Και τώρα πηγαίνουμε στα σημεία προορισμού. Πρώτο σημείο ήταν αυτό. Δεύτερο σημείο, ένα οποιοδήποτε σημείο της ευθείας. Τρίτο σημείο, ένα σημείο που θα μας δώσει τη θέση του επίπεδου. Και έχει μεταφερθεί ισομετρικά και ομόρροπα, είναι ομόρροπος μετασχηματισμός, αυτό το αντικείμενο σε αυτή τη θέση. Να το δούμε σε κάποιες εφαρμογές που θα μπορούσαν να παρουσιάζουν κάποιο ενδιαφέρον. Κάποιες κατασκευές που χρησιμοποιούμε αυτή την ελίκο, αυτό το μετασχηματισμό, τον ομόρροπο, όπως είπαμε, ισομετρικό μετασχηματισμό. Θέλουμε να κατασκευάσουμε αυτό το σχήμα, αυτοί οι 3 δακτύλοι, οι οποίοι είναι τοποθετημένοι συμμετρικά ως προς ένα κέντρο. Αν θεωρήσουμε τα μέσα αυτών των εδρών, αυτοί οι άξονες, οι 3, συναντώνται και είναι παράλληλοι προς τους άξονες χ, ψ, ζ του συστήματός μας. Και έχουμε αρχικά ένα από αυτούς τους δακτυλίους, ακουμπάει στο οριζόντιο επίπεδο και θέλουμε να κατασκευάσουμε ένα τέτοιο σχήμα σε τυχαία θέση. Παίρνουμε καταρχήν ένα σημείο στο χώρο, για να πάρουμε ένα σημείο στο χώρο, οποιοδήποτε, αυτό. Και ας πούμε ότι αυτό θα είναι το κέντρο. Και οι άξονες των 3 δακτυλίων, ο ένας άξονας του κόκκινου θα είναι η οριζόντια, η παράλληλη στον άξονα των χ, αυτή η ευθεία. Του πράσινου δακτυλίου θα είναι η παράλληλη στον άξονα των ψ, αυτή. Και για το μπλε θα είναι η κατακόρυφη, η παράλληλη στο z. Να πάρουμε curve line
vertical του CPI κάθετη στο επίπεδο κατασκευής που είναι το κατακόρυφο. Αυτοί είναι οι τρεις άξονές μας. Και εδώ είναι το κέντρο. Θα πάρουμε να φτιάξουμε πρώτα το κόκκινο, όπου αυτή η ευθεία, αυτή δηλαδή, θα πρέπει να βρεθεί πάνω στον οριζόντιο άξονα. Επομένως, με την εντολή Transform, Orient, 3 points, επιλέγουμε αυτό το αντικείμενο, με πρώτο σημείο το κέντρο, δεύτερο σημείο την κατεύθυνση αυτού του άξονα, οποιοδήποτε σημείο πάνω σε αυτή την κατεύθυνση, και τρίτο αυτή την κατεύθυνση του άλλου άξονα, του μικρού. Και πηγαίνουμε στο σημείο προορισμού, εκεί που θα τοποθετήσουμε αυτό το δακτύλιο, πρώτο σημείο οπωσδήποτε αυτό, ένα οποιοδήποτε σημείο που θα μας δώσει το μεγάλο άξονα και ένα οποιοδήποτε σημείο θα μας δώσει το μικρό. Δεν το αντιγράψαμε και έτσι έχει φύγει από τη θέση του. Να το ξαναβάλουμε, να το ξαναφτιάξουμε γιατί μας χρειάζεται αντίγραφο. Transform λοιπόν, Orient, 3 points, copy yes, δεν το ξεχνάμε, το χρειαζόμαστε αυτό. Αυτό το σημείο λοιπόν θα έρθει εδώ, ένα οποιοδήποτε σημείο αυτής της ευθείας θα έρθει σε αυτήν και ένα οποιοδήποτε σημείο αυτής της ευθείας θα έρθει πάνω σε αυτήν. Target point, ένα αυτό, αυτό είναι το δεύτερο και αυτό είναι το τρίτο. Έχει μεταφερθεί λοιπόν αυτό ισομετρικά σε αυτή τη θέση και είναι το κόκκινο. Κόκκινος δακτύλιος. Για να του δώσουμε το χρώμα του. Όχι από εκεί, ας το δώσουμε από εδώ. Αυτό. Να τοποθετήσουμε τώρα το μπλε. Το μπλε θα έχει, αυτό το σημείο θα πάει πάλι στο κέντρο. Ο μεγάλος άξονας, η κατακόρη, αυτή η μεγάλη, ας το πούμε μεγάλο άξονα, θα έρθει πάνω στον άξονα των Z. Και πάνω στον άξονα των Χ θα πάει η άλλη διεύθυνση. Επομένως πάλι Transform, Orient, 3 points, αυτό το αντικείμενο, να είναι αντίγραφο, αυτό το σημείο είναι το πρώτο που θα πάει σε αυτή τη θέση. Αυτή η ευθεία θα πάει στον κατακόρυφο, στον άξονα των Z, στην παράλληλη προς τον άξονα των Z, και αυτή η ευθεία θα έρθει στην παράλληλη προς τον άξονα των Χ. Πάμε στο target point τώρα, στα σημεία προορισμού. Αυτό είναι το πρώτο σημείο μας. Παράλληλα προς τον άξονα των Z, είπαμε, θα έρθει αυτή η διεύθυνση και παράλληλα προς τον άξονα των Χ θα έρθει η άλλη διεύθυνση. Και έχουμε τοποθετήσει το μπλε δακτύλιο. Και για να βάλουμε τον πράσινο θα πρέπει αυτή η ευθεία να έρθει πάνω σε αυτήν την παράλληλη στον άξονα των ψ, αυτή, και αυτή να έρθει στην παράλληλη στον άξονα των Z. Transform λοιπόν πάλι, Orient 3 points, αυτό το αντικείμενο, το κέντρο θα παραμείνει, αυτές τις δύο διευθύνσεις θα πάρουμε να προσανατολίσουμε. Είπαμε, κατασκευάζουμε τον πράσινο, αυτό το σημείο θα είναι σταθερό, στον άξονα στην παράλληλη στον άξονα των ψ θα έρθει η μεγάλη αυτή η πλευρά, ενώ η μικρή πλευρά στην παράλληλη στον άξονα των Z. Και έτσι έχουμε κατασκευάσει το αντικείμενό μας. Έτσι, αυτούς τους τρεις δακτυλίους που μπλέκουν ο ένας μέσα στον άλλο. Θα αναφερθούμε ακόμα σε ένα παράδειγμα. Σε αυτή την περίπτωση θέλουμε να τοποθετήσουμε αυτό το αντικείμενο έτσι ώστε η κάτω έδρα του που ακουμπάει στο οριζόντιο επίπεδο να ακουμπάει στην πίσω ακμή, στην πίσω κάτω ακμή αυτού του παραθύρου του ανοίγματος, η επάνω έδρα να ακουμπάει στην επάνω εμπρός ακμή και ταυτόχρονα όλο το αντικείμενο να ακουμπάει στον κατακόρυφο αυτό τοίχο. Για να το δούμε και σχεδιασμένο. Έτσι να ακουμπάει στον τοίχο και ταυτόχρονα
η μία έδρα η κάτω να κουμπάει στην κάτω ακμή και η επάνω έδρα στην επάνω ακμή. Θα μεταφέρουμε καταρχήν αυτό το μαδέρι επάνω, να κουμπίσει επάνω στην οριζόντια έδρα του ανοίγματος. Θα πάρουμε σε τυχαία θέση μία ευθεία κάθετη στον άξονα, κάθετη στις ακμές, με αναμένο το perpendicular αυτή, και θα τοποθετήσουμε το μέσον αυτής στο μέσον αυτής της ακμής του ανοίγματος. Μετά όταν τοποθετηθεί αυτό, αν αυτό το σημείο ακουμπήσει σε αυτή την ακμή, μετά όταν στρέψουμε το μαδέρι ώστε να ακουμπήσει σε αυτή, η επάνω έδρα του σε αυτή την ακμή του παραθύρου, κάποιο σημείο θα πάει αντίστοιχα σε αυτό το μέσο, αφού το τοποθετούμε συμμετρικά. Καταρχήν λοιπόν να κάνουμε την αντιγραφή αυτού του αντικειμένου επάνω σε αυτή την έδρα. Transform, Orient 3 points είναι ο ισομετρικός μετασχηματισμός που θα χρησιμοποιήσουμε. Αυτό το αντικείμενο και θα το αντιγράψουμε. Αρχικό σημείο είναι αυτό το μέσο. Στην κάθετη για να δώσουμε την κατεύθυνση και ένα σημείο της έδρας. Και πάμε στα σημεία προορισμού. Αυτό είναι το αρχικό σημείο. Σταθερό, αυτό το σημείο θα πάει εκεί. Στην κάθετη προς την μπροστινή ακμή θα έρθει να κατευθυνθεί ολόκληρο το αντικείμενο και ένα σημείο του επίπεδου για να έρθει να τοποθετηθεί το αντικείμενό μας επάνω στο παράθυρο. Τώρα θα πρέπει να βρούμε αυτό το σημείο από ποιο σημείο έχει προέρθει όταν θα περιστραφεί περί αυτή την ακμή το μαδέρι για να έρθει να κουμπίσει πάνω σε αυτή την ακμή. Θα γράψουμε λοιπόν ένα κύκλο γύρω από αυτή την ευθεία με αυτό το κέντρο να περνάει από εκεί για να δούμε ποιο σημείο είναι αυτό που κατά τον μετασχηματισμό θα πάει από αυτή τη θέση σε εκείνη. Μία γραμμή λοιπόν curve, ένας κύκλος around curve γύρω από μία ευθεία. Διαλέγουμε αυτή την ευθεία, κέντρο του κύκλου είναι αυτό και θα πάει σε αυτό το σημείο. Τώρα μπορούμε να δούμε ότι εάν περιστραφεί αυτό το μαδέρι γύρω από αυτή την ευθεία, αυτό το σημείο που ο κύκλος στέμνει την άνω έδρα θα πάει σε αυτή τη θέση. Να το προσδιορίσουμε αυτό το σημείο με το μη curve, τις τομές τις βρίσκουμε με intersection. Ξέρουμε ότι αυτό το σημείο θα πάει εκεί. Περιστρέφουμε τώρα αυτό το αντικείμενο γύρω από αυτή την ευθεία ώστε αυτό το σημείο να έρθει εκεί. Transform λοιπόν rotate 3D αυτό το αντικείμενο. Ο άξονας περνάει από αυτό το σημείο και από εκείνο. Δεν το αντιγράφουμε, δεν χρειαζόμαστε αντίγραφο, απλώς αυτό το σημείο θέλουμε να πάει σε αυτή τη θέση. Να έχουμε μόνο το point αναμένο για να έχουμε ακρίβεια. Εκεί. Ήρθε τώρα και ακούμπησε αυτό το μαδέρι με την επάνω έδρα σε αυτήν και την κάτω έδρα σε αυτή. Το μόνο που απομένει είναι να το σύρουμε παράλληλα προς αυτή τη διεύθυνση ώστε αυτή η ακμή να κουμπίσει πάνω στον τοίχο. Θα πάρουμε μία ευθεία λοιπόν, μία ακμή με δύο σημεία από εδώ μέχρι εκεί. Θα προεκτείνουμε αυτή την ακμή ώστε να έρθει να κουμπίσει στον τοίχο. Curve, extend curve. Ζητάει το όριο που θα πάει να κουμπίσει και ποια ευθεία θα προεκτείνει αυτή την ευθεία. Να το δούμε λίγο πιο ψηλά. Θα μεταφέρουμε τώρα αυτό το αντικείμενο κατά αυτό το διάνυσμα από εδώ μέχρι εκεί, οπότε αυτή η ακμή θα κουμπίσει πάνω στον τοίχο μας. Transform move λοιπόν αυτό το αντικείμενο από αυτό το σημείο σε αυτό. Και έχουμε κάνει την κατασκευή μας. Έχουμε τοποθετήσει το αντικείμενο ακριβώς όπως το ζητήσαμε.
Θα αναφερθούμε τώρα σε μη ισομετρικούς μετασχηματισμούς, δηλαδή μετασχηματισμούς που δεν διατηρούνται οι αποστάσεις, και θα ξεκινήσουμε από την ορθή ομολογία στο επίπεδο και στο χώρο. Μία ορθή ομολογία στο επίπεδο είναι ορισμένη εάν δοθεί ο άξονας της ομολογίας, που είναι η ενωμένη ευθεία του μετασχηματισμού, όλα τα σημεία της είναι ενωμένα, και ένα ζεύγος ομολόγων σημείων. Αυτά τα δύο σημεία ορίζουν τη διεύθυνση της ομολογίας, η οποία προφανώς, αφού μιλάμε για ορθή ομολογία, είναι κάθετη προς τον άξονα της ομολογίας. Αντίστοιχα, στο χώρο, αντί για άξονα ομολογίας, έχουμε επίπεδο ομολογίας. Όλα τα σημεία του επίπεδου ενωμένα. Κάθε σημείο αντιστοιχεί στον εαυτό του. Η διεύθυνση ομολογίας και εδώ ορίζεται από δύο ομόλογα σημεία και είναι κάθετη προς το επίπεδο της ομολογίας. Σε μία ομολογία ορθή, παράλληλη εν γέννη, ένας κύκλος μετασχηματίζεται σε έλλειψη. Εδώ θέλουμε να κατασκευάσουμε την έλλειψη που έχει άξονα την αβ και περνάει και από το σημείο μη 1. Μπορούμε να την κατασκευάσουμε ως την καμπύλη που είναι ορθώς ομόλογη του κύκλου που έχει διάμετρο την αβ, σε μία ομολογία με άξονα την αβ προφανώς, και ζεύγος αντιστοίχων σημείων μη1 και μη, όπου το μη προέκυψε αν από το μη1 φέρουμε την κάθετη προς τον άξονα ομολογίας και βρούμε την τομή της με τον κύκλο. Έχοντας αυτά τα στοιχεία, με την εντολή transform scale 1D μπορούμε να κατασκευάσουμε την καμπύλη, την έλλειψη που έχει αυτό το ευθύγραμμο τμήμα μεγάλο άξονα και περνάει από το μη1. Διαλέγουμε λοιπόν τον κύκλο, θα το αντιγράψουμε. Origin point είναι το σημείο σίγμα, εκεί όπου η μη 1 κόβει τον άξονα της ομολογίας. Και ζεύγος αντιστοίχων σημείων, το μη και το μη 1. Έχουμε κατασκευάσει λοιπόν την έλλειψη, η οποία έχει αυτό τον άξονα και περνάει από το σημείο μη 1 μέσω της ομολογίας. Θα μπορούσαμε να κατασκευάσουμε την εφαπτωμένη στο σημείο μη 1 μέσω της ομολογίας με τη βοήθεια του κύκλου. Δηλαδή, εάν κατασκευάσουμε την εφαπτωμένη στον κύκλο σε αυτό το σημείο, να το επαναλάβω, αυτή την ευθεία που είναι εφαπτωμένη του κύκλου, αυτή συναντά τον άξονα της ομολογίας σε ένα σημείο, σε αυτό το σημείο, η ομόλογος ευθεία θα περάσει από αυτό και από το μη 1 και θα είναι εφαπτωμένη της έλλειψης. Curve, extend curve, θα προεκτείνουμε τον άξονα της ομολογίας για να βρούμε το σημείο τομής. Αυτό είναι το σημείο τομής. Οπότε η εφαπτωμένη περνάει από αυτό το σημείο και από το μη 1. Βέβαια θα μπορούσε να κατασκευαστεί και μέσω του προγράμματος, πάλι όπως κατασκευάσαμε την εφαπτωμένη στον κύκλο, με την εντολή curve line tangent from curve. Αλλά εάν σχεδιάζαμε στο χέρι, θα μπορούσαμε μέσω της ομολογίας να κατασκευάσουμε την εφαπτωμένη στην έλλειψη στο συγκεκριμένο σημείο. Για να πάμε στο χώρο, όπου αντί για άξονα ομολογίας είπαμε έχουμε επίπεδο ομολογίας. Εάν δοθεί το επίπεδο της ομολογίας και ένα ζεύγος ομολόγων σημείων, τότε μπορούμε να κατασκευάσουμε το ομόλογο του οποιοδήποτε σχήματος με την εντολή transform scale 1D. Επιλέγουμε το αντικείμενο, θα το αντιγράψουμε. Origin point είναι πάλι το σημείο που η ευθεία που ενώνει ομόλογα σημεία συναντά το επίπεδο της ομολογίας, και πρώτο σημείο αναφοράς είναι αυτό, δεύτερο σημείο αναφοράς εκείνο. Αυτά τα δύο σχήματα είναι ορθώς ομόλογα στην ομολογία που έχει επίπεδο ομολογίας αυτό και ζεύγος ομολόγων σημείων αυτά τα δύο σημεία. Εάν πάρω την οποιαδήποτε ακμή και την ομόλογό της και τις προεκτείνω, fillet, αυτή την καμπύλη και αυτή,
Αυτές θα τμηθούν πάνω στο επίπεδο ομολογίας. Το ίδιο και οποιοδήποτε άλλο ζεύγος, ας πούμε αυτή, τέμνονται όλες πάνω στο επίπεδο της ομολογίας. Να το δούμε και σε άλλο ένα παράδειγμα. Αυτό το πρίσμα, έστω ότι το ζεύγος των ομολόγων σημείων είναι αυτά, αυτό είναι ομόλογο αυτού. Αυτό είναι το origin point που ζητάει το πρόγραμμα, είναι εκεί που η ευθεία που ενώνει τα ομόλογα σημεία συναντά το επίπεδο ομολογίας που είναι αυτό το επίπεδο. Transform scale 1D, επιλέγουμε το αντικείμενο, θα το αντιγράψουμε, origin point αυτό και πρώτο σημείο αναφοράς και δεύτερο σημείο αναφοράς, τα ομόλογα σχήματα. Αυτό το πρίσμα συνατέμνει το επίπεδο ομολογίας κατά ένα σχήμα, να το βρούμε, curve from objects intersection, αυτό το σχήμα με αυτό, και αν αναζητήσουμε την τομή αυτού του σχήματος με το επίπεδο, με τον ίδιο τρόπο, αυτό τώρα το πρίσμα με το επίπεδο, θα δούμε ότι έχουμε την ίδια καμπύλη, δηλαδή τα ομόλογα σχήματα τέμνονται πάνω στο επίπεδο της ομολογίας. Η αξονική ομολογία κατασκευάζεται με την εντολή Scale 2D. Στην ορθή αξονική ομολογία, άξονας είναι μία ευθεία κάθετη στο επίπεδο κατασκευής και είναι ορισμένη η ομολογία αν δοθεί και ένα ζεύγος ομολόγων σημείων που καθορίζουν και το λόγο της ομολογίας. Η ευθεία που ενώνουν δύο ομόλογα σημεία είναι πάντα κάθετη προς τον άξονα ομολογίας, τον οποίο συναντά σε κάποιο σημείο που σύμφωνα με το πρόγραμμα είναι το origin point. Σε μία αξονική ομολογία είπαμε άξονας είναι μία ευθεία κάθετη στο επίπεδο κατασκευής και είναι ορισμένη αν δοθεί ένα ζεύγος ομολόγων σημείων. Σε αυτή την ομολογία που εκτελείται με την εντολή Transform Scale 2D, αυτό το σχήμα μετασχηματίζεται. Origin point είναι το σημείο που η ευθεία που ενώνει ομόλογα σημεία συναντά τον άξονα της ομολογίας και ζεύγος ομολόγων σημείων είναι αυτά τα δύο δοθέντα, τα οποία ορίζουν και το λόγο της ομολογίας. Να το δούμε σε άλλο ένα παράδειγμα. Άξονας της ομολογίας, πάλι ευθεία κάθετη στο επίπεδο κατασκευής, ζεύγος ομολόγων σημείων και η ευθεία που τα συνδέει είναι κάθετη στον άξονα ομολογίας και το συναντά σε ένα σημείο. Transform Scale 2D. Αυτό το αντικείμενο θα μετασχηματιστεί. Origin point είναι το σημείο που η ευθεία που ενώνει, είπαμε, ομόλογα σημεία συναντά τον άξονα της αξονικής ομολογίας και ζεύγος ομολόγων σημείων είναι αυτά τα δύο. Είναι δύο ομόλογα σχήματα σε αυτή την αξονική ομολογία. Τώρα, εάν θεωρήσουμε το σημείο τομής του άξονα με αυτό το πολύεδρο και τα σημεία τομής του άξονα με αυτό το πολύεδρο, θα δούμε ότι είναι τα ίδια σημεία, έτσι, τέμνουν δύο ομόλογα σχήματα, τέμνουν τον άξονα ομολογίας πάνω στα ίδια σημεία. Εάν η διεύθυνση ομολογίας είναι παράλληλη προς τον άξονα ομολογίας αν είμαστε στο επίπεδο ή προς το επίπεδο ομολογίας αν είμαστε στο χώρο, τότε πρόκειται για μια ειδική παράλληλη ομολογία η οποία ονομάζεται ψαλιδισμός και η οποία εκτελείται στο πρόγραμμα Rhinoceros με την εντολή SEER. Για να δούμε ένα παράδειγμα. Ο επίπεδο ομολογίας σε αυτή την περίπτωση είναι αυτό το επίπεδο και το ζεύγος των ομολόγων σημείων είναι αυτά τα δύο σημεία, τα οποία ορίζουν μια διεύθυνση παράλληλη προς το επίπεδο της ομολογίας. Η εντολή SEER θα εκτελεστεί σε ένα επίπεδο που είναι κάθετο προς το επίπεδο ομολογίας και το οποίο πρέπει να καθορίσουμε με τρία σημεία. Set plane, αυτό θα είναι το επίπεδο κατασκευής, οριζόμενο από τρία σημεία. Ένα σημείο είναι αυτό, δεύτερο το πρώτο σημείο και τρίτο το σημείο, το ομόλογό του. Πάνω σε αυτό το επίπεδο κατασκευής πλέον εκτελούμε την εντολή Transform SEER, επιλέγουμε αυτό το αντικείμενο να μετασχηματίσουμε,
Αυτό είναι το origin point και με το ζεύγος των ομολόγων σημείων μπορούμε να ορίσουμε το πώς θα μετασχηματιστεί το σχήμα. Η γωνία δε ανάμεσα στην αρχική θέση του αντικειμένου και στην τελική γωνία που σχηματίζεται ονομάζεται γωνία ψαλιδισμού. Τώρα υπάρχει η περίπτωση να μην δίνεται η διεύθυνση ομολογίας, αλλά να δίνεται η γωνία, δηλαδή να ξέρουμε ότι αυτή είναι η αρχική θέση της ακμής του πρίσματός μας και ότι η τελική θέση θα είναι αυτή, να δίνεται δηλαδή η γωνία ψαλιδισμού. Μπορούμε πάλι να εκτελέσουμε αυτή την εντολή, ήδη είμαστε σε επίπεδο κατασκευής από τα τρία, που ορίζεται από αυτά τα σημεία και εκτελούμε την εντολή transform shear. Αυτό είναι το αντικείμενο που θα μετασχηματιστεί. Αυτό είναι το origin point, πρώτο σημείο αναφοράς. Δεύτερο σημείο αναφοράς είναι αυτό. Όμως στην ουσία το διάνυσμα το οποίο ορίζει τη διεύθυνση ομολογίας είναι αυτό το διάνυσμα, που είναι παράλληλο βέβαια προς το επίπεδο της ομολογίας. Αυτό το σημείο όρισε τη γωνία ψαλιδισμού. Να δούμε ένα παράδειγμα ενός τέτοιου μετασχηματισμού. Αν έχουμε ένα ελλειψοειδές, το οποίο κόβεται με αυτό το επίπεδο κατά αυτή την έλλειψη, μπορούμε να μετασχηματίσουμε αυτό το ελλειψοειδές, αυτό το σχήμα, σε ένα άλλο σχήμα που να περνάει από ένα ορισμένο σημείο και να περνάει να διέρχεται και από την ίδια τομή, από την ίδια έλλειψη πάνω σε αυτό το επίπεδο. Οπότε αυτό θα είναι και το επίπεδο της ομολογίας, εφόσον τέμνονται τα δύο ομόλογα σχήματα πάνω στο ίδιο επίπεδο. Προφανώς η ευθεία αυτή, παράλληλη προς το επίπεδο της ομολογίας, θα είναι η διεύθυνση της ομολογίας. Έτσι έχουμε λοιπόν αυτό το ελλειψοειδές, επίπεδο ομολογίας και ένα ζεύγος ομολόγων σημείων και θέλουμε να φτιάξουμε ένα ελλειψοειδές που να έχει να περάσει από αυτή την έλλειψη, αλλά η επιφάνειά του να περνάει από εκείνο το σημείο. Έτσι. Μέσω λοιπόν της ειδικής παράλληλης ομολογίας, η οποία μπορεί να κατασκευαστεί στο επίπεδο που ορίζουν αυτά τα σημεία. Επομένως, ορίζουμε σαν επίπεδο κατασκευής σε plane από τρία σημεία, αυτό και εκείνο το σημείο. Και τώρα μπορούμε να μετασχηματίσουμε το ελλειψοειδές μας, shear, αυτό, και να πάρουμε και το κάτω, να το αντιγράψουμε. Αυτό θα είναι το origin point και από αυτό το σημείο θα πάμε σε εκείνο. Έτσι, και έχουμε μετασχηματίσει, έχουμε δύο ομόλογα ελλειψοειδή, το ένα είναι το αρχικό που δόθηκε και το άλλο που κατασκευάσαμε να περνάει από ορισμένο σημείο. Η παράλληλη ομολογία δεν ορίζεται στα προγράμματα των υπολογιστών, αλλά προκύπτει σαν γινόμενο μεταξύ δύο μετασχηματισμών. Μιας ορθής ομολογίας επί μια ειδική παράλληλη ομολογία, επί ένα ψαλιδισμό. Για να οριστεί αυτή μια παράλληλη ομολογία, θα πρέπει να δοθεί ο άξονας της ομολογίας και ένα ζεύγος ομολόγων σημείων, το α και το α1 ας πούμε, τα οποία θα μας ορίσουν τη διεύθυνση της ομολογίας. Έχουμε ήδη αναφέρει ότι σε μία παράλληλη ομολογία ένας κύκλος μετασχηματίζεται σε μία έλλειψη. Αν λοιπόν αυτή η ευθεία είναι ο άξονας της ομολογίας και ένα ζεύγος ομολόγων σημείων, το α1 είναι ομόλογο του α. Για να κατασκευάσουμε την ομόλογη καμπύλη αυτού του κύκλου σε αυτή την παράλληλη ομολογία θα πάμε με δύο βήματα. Θα κατασκευάσουμε καταρχήν την ορθώς ομόλογη καμπύλη του κύκλου, η οποία έχει άξονα ομολογίας αυτών και ζεύγος ομολόγων σημείων το α, και επειδή είναι ορθή ομολογία, η διεύθυνση οπωσδήποτε θα είναι κάθετη στον άξονα ομολογίας. Το δεύτερο σημείο, το ομόλογο του α, είναι η προβολή του α1 πάνω σε αυτή την ευθεία που περνάει από το α και είναι κάθετη προς τον άξονα της ομολογίας. Να τη φτιάξουμε αυτή την κάθετη ευθεία.
και αυτό θα είναι το origin point. Να κάνουμε λοιπόν καταρχήν το ορθώς ομόλογο αυτού του κύκλου στην ομολογία που έχει, είπαμε, άξονα αυτή την ευθεία και ζεύγος ομολόγων σημείων το α και την προβολή του α1 πάνω σε αυτή την ευθεία. Transform scale 1D θα μας δώσει το ορθώς ομόλογο του κύκλου. Αυτή την καμπύλη λοιπόν θα την αντιγράψουμε. Origin point αυτό, πρώτο σημείο αυτό, δεύτερο σημείο δεν χρειάζεται να κατασκευάσουμε την προβολή του σημείου. Εάν δώσουμε σαν δεύτερο σημείο αναφοράς το α1, καθορίσει μόνο του το πρόγραμμα την προβολή του πάνω σε αυτή την ευθεία. Έτσι, αν την προεκτείνουμε λοιπόν αυτή την ευθεία, έχουμε την προβολή του α1 πάνω στην διεύθυνση της ομολογίας, αυτή την ευθεία που ορίζεται από το α και είναι η διεύθυνση της ομολογίας. Ας κάνουμε αυτή την έλλειψη, να την κάνουμε πράσινη. Τώρα μπορούμε να μετασχηματίσουμε αυτή την έλλειψη μέσω μιας ειδικής παράλληλης ομολογίας, γιατί η διεύθυνση ομολογίας πλέον είναι αυτή. Ο άξονας ομολογίας είναι ο ίδιος, αλλά ομόλογα σημεία είναι αυτό και εκείνο, που ορίζουν διεύθυνση παράλληλη στον άξονα. Επομένως μιλάμε για ένα ψαλιδισμό. Transform λοιπόν shear. Επιλέγουμε αυτό το αντικείμενο. Να το αντιγράψουμε. Origin point θα είναι το ίδιο. Πρώτο σημείο αναφορά σε αυτό, δεύτερο σημείο αναφορά σε εκείνο. Και έχουμε κατασκευάσει την ομόλογη καμπύλη αυτού του κύκλου στην παράλληλη ομολογία που έχει άξονα, επαναλαμβάνω, αυτή την ευθεία και ζεύγος ομολόγων σημείων τα σημεία α και α1. Αντίστοιχα στο χώρο για να το ξαναδούμε και εδώ, αντίστοιχα στο χώρο, εάν δοθεί ένα ζεύγος σαν επίπεδο ομολογίας αυτό και ζεύγος ομολόγων σημείων αυτό το σημείο και εκείνο, θέλουμε να μετασχηματίσουμε αυτό το πρίσμα σε αυτή την ομολογία. Πρώτα θα κατασκευάσουμε το ορθώς ομόλογο αυτού του πρίσματος σε μια ομολογία που έχει επίπεδο αυτό, το ίδιο επίπεδο ομολογίας και ζεύγος ομολόγων σημείων αυτό το σημείο το αρχικό και την προβολή του τελικού σημείου πάνω στην κάθετη από το αρχικό σημείο προς το επίπεδο ομολογίας. Με την εντολή λοιπόν Transform Scale 1D μετασχηματίζουμε το αντικείμενό μας αυτό, Origin Point αυτό το σημείο, Copy Yes, πρώτο σημείο αναφοράς αυτό, δεύτερο σημείο αναφοράς την προβολή αυτού του σημείου πάνω στην κατακόρυφη. Δεν χρειάζεται, είπαμε, να την κατασκευάσουμε, την προσδιορίζει μόνο του. Αυτό να το αλλάξουμε το χρώμα του. Πρέπει να το διπλασιάσουμε για να αναιρέσουμε την αλλαγή και τώρα μπορούμε να το αλλάξουμε το χρώμα. Έχει μείνει το μέσα σε άλλο χρώμα, το απ' έξω σε άλλο. Τώρα μπορούμε αυτό να το μετασχηματίσουμε σε μια παράλληλη ομολογία, ειδική παράλληλη ομολογία, με επίπεδο ομολογίας αυτό πάλι και ζεύγος ομολόγων σημείων αυτό και εκείνο. Επειδή η διεύθυνση τώρα είναι παράλληλη προς το επίπεδο ομολογίας, πρόκειται πάλι για ένα ψαλιδισμό. Transform shear είναι η εντολή, αλλά πρέπει να γίνει αυτή η κατασκευή στο επίπεδο που ορίζουν αυτά τα τρία σημεία. Έτσι αλλάζουμε λοιπόν το επίπεδο κατασκευής, set plane, από τρία σημεία, ένα αυτό, δεύτερο αυτό, τρίτο εκείνο. Και τώρα μπορούμε πάνω σε αυτό το επίπεδο να εκτελέσουμε την εντολή Transform Shear
Επιλέγουμε αυτό το αντικείμενο, να μην το αντιγράψουμε, να πάμε κατευθείαν. Αυτό είναι το origin point, πρώτο σημείο αναφοράς αυτό, δεύτερο σημείο εκείνο. Έχει μετασχηματιστεί λοιπόν αυτό το πρίσμα σε μία παράλληλη ομολογία σε αυτό το σχήμα. Επίπεδο ομολογίας αυτό, ζεύγος ομολόγων σημείων, αυτά τα δύο σημεία τα οποία έχουν δοθεί από την αρχή. Η ομοιοθεσία είναι ένας μετασχηματισμός μη ισομετρικός, ομοπαραλληλικός στο επίπεδο ή το χώρο. Μία ομοιοθεσία ορίζεται από το κέντρο της ομοιοθεσίας και από ένα ζεύγος ομολόγων σημείων, τα οποία ανήκουν σε μία ευθεία που περνάει από το κέντρο της ομοιοθεσίας και ορίζουν το λόγο της ομοιότητας. Εκτελείται με την εντολή Transform Scale 3D. Επιλέγουμε το αντικείμενο, το κέντρο ομοιοθεσίας και ένα λόγο έστω 2 ή ένα ζεύγος ομολόγων σημείων και έχουμε κατασκευάσει το ομοιόθετο σχήμα σε αυτή την ομοιοθεσία που, όπως είπαμε, έχει κέντρο το σημείο όμικρον και το λόγο που έχουμε καθορίσει. Βέβαια, οι ευθείες που ενώνουν ομόλογα σημεία περνάνε από το κέντρο της ομοιοθεσίας. Δηλαδή, αν αυτό το σημείο, αν θεωρήσω αυτή την ευθεία που περνάει από το κέντρο της ομοιοθεσίας και από αυτό το σημείο, οπωσδήποτε περνάει και από όλα τα ομόλογα σημεία του μετασχηματισμού. Το μετασχηματισμό μπορούμε να τον χειριστούμε και δυναμικά μέσα από το πρόγραμμα Grasshopper, όπου έχουμε την δυνατότητα να μεταβάλουμε και το λόγο της ομοιοθεσίας και το πλήθος των αντιγράφων. Έτσι, εδώ έχουμε, από εδώ μεταβάλουμε το λόγο, το πλήθος των αντιγράφων και από εδώ το λόγο της ομοιοθεσίας. Όμως ιδιαίτερες αναφορές πάνω σε αυτούς τους μετασχηματισμούς θα κάνουμε στα αντίστοιχα κεφάλαια όταν θα μιλήσουμε πώς κατασκευάζουν αυτοί οι αλγόριθμοι στο πρόγραμμα Grasshopper.